Η συνεδρίαση των μονάδων ξεκινάει σε λίγα λεπτά. Παρακαλούμε πολύ να εξασφαλίσετε τις συνθήκες ώστε οι ένοχοι να μπορούν να συσκεφτούν με ησυχία και συγκέντρωση. Γι' αυτό, παρακαλούμε πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης μην καταναλώνετε τροφές που προκαλούν θόρυβο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι ένοχοι, έρχεστε επί 5 μέρες συνεχώς για να παρακολουθήσετε την εξέλιξη μιας μακρόχρονης και δύσκολης θητής. Ανθρωποκτονία πρώτου βαθμού και εκπρομελέτης. Αυτή είναι η κατηγορία. Η πιο σοβαρή που μπορεί να αντιμετωπίσει ένα κακουργιοδικείο. Ακούσατε τις μαρτυρίες, σας διάβασαν και σας εξήγησαν τα άρθρα του νόμου που ισχύουν σε αυτή την περίπτωση. Τώρα έχετε το καθήκον να σχηματίσετε μία γνώμη, προσπαθώντας να χωρίσετε τα γεγονότα από τις υποθέσεις. Ένας άνθρωπος είναι νεκρός. Η ζωή ενός άλλου ανθρώπου παίζεται τώρα. Σας προσκαλώ να συζητήσετε μεταξύ σας με τιμιότητα και ευσυνειδησία. Εάν υπάρχει στη σκέψη σας κάποια αμφιβολία ως προς την ενοχή του κατηγορουμένου, μόνο σοβαρή αμφιβολία, τότε οφείλετε να εκφέρετε αθωωτική ετοιμιγορία. Εάν αντίθετα δεν έχετε καμία σοβαρή αμφιβολία, τότε οφείλετε εν συνειδήσει να κηρύξετε ένοχο τον κατηγορουμένο. Σας τονίζω ότι, στην περίπτωση αυτή, το δικαστήριο δεν θα δεχτεί αιτησικάριτος και η θανατική απόφαση θα εφαρμοστεί αυταπαντήτως. Ό,τι και αν αποφασίσετε, η ετοιμιγορία σας πρέπει να είναι ομόφωνη. Εάν δεν επιτύχετε αυτή την ομοφωνία, οφείλετε να κηρυχθείτε αναρμόδιοι και θα γίνει έφεση σε άλλο δικαστήριο. Ορίστε κυρίες και κύριοι, έχετε να αντιμετωπίσετε μία βαριά ευθύνη. Σας ευχαριστώ. Καραμέλα, όχι ευχαριστώ. Πιστεύεις μα την αλήθεια. Του λέγεται κανείς αυτή την αίθουσα. Σήμερα πριν να έρθει να ρίξα μια ματιά στο μετέρα, γιατί θα τους έχει το ρεκόρ της χρονιάς. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας αφήνω. Όλα είναι εντάξει νομίζω. Αν χρειαστείτε κάτι, χτυπήστε σε αυτή την πόρτα. Θα είναι ακριβώς από πίσω.
Μας πληθώνουμε κλειδί. Βέβαια, δεν το ξέρατε. Όχι. Είναι ο νόμος. Αλήθεια. Τι φτιάχνετε. Συμφωνείτε. Πραγματικά θα γίνει ψηφοφορία. Θα κάνουμε και δήμαρχο. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε όλη αυτή η ιστορία? Μα πολύ ενδιαφέρουσα. Α, ναι, εγώ παραλίγο να κοιμηθώ. Είναι που δεν έχω λάβει ποτέ μέρος στο δικαστήριο Νόρκων. Εγώ είναι η τρίτη φορά και δεν χωνεύω όλους αυτούς τους λόγους που μας αναγκάζουν να γράφουμε. Ειδικά όταν μια υπόθεση είναι τόσο φωτιάστικη. Έχει συγγνώμη ότι πρέπει να λέμε τόσα λόγια για το τίποτα. Υποθέτω πως όλοι έχουν το δικαίωμα να μιλάνε. Να μιλάνε! Όλοι έχουν το δικαίωμα μια σωστή κρίση. Είναι το σύστημα αυτή τη χώρα. Αλλά θα πω ένα πράγμα. Πρέπει να χτυπάει κανεί σκληρά όλα αυτά τα κοντρόπιτσα χαμίνια πριν βρουν τον καιρό να κάνουν ζημιέ. Αυτό θα μα γλίτωνε από πολύ χρόνο και έξοδα. Εντάξει. Λοιπόν, θα αρχίσουμε. Ναι, ελάτε, ας αρχίσουμε. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Νομίζω όμως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια διακοπή. Άλλωστε κάποιος βρίσκεται στην τουαλέτα. Θα καθίσουμε με τη σειρά. Δεν ξέρω, βέβαια. Τι γνώμη έχετε για την υπόθεση? Ενδιαφέρουσα, έτσι δεν είναι? Πέρασε γρήγορα χωρίς αποπολίες, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Είμαστε τυχεροί που πέσαμε πάνω στην ανθρωποκτονία. Φοβάμαι να μας χαρίσουν εδώ για καμία κλοπή, επίθεση για κάτι τέτοιο. Η ανθρωποκτονία φαίνεται θα τελειώσει στο άξιο ζήσε. Αυτό δεν είναι το κεντρικό μέτρο. Ναι. Αστείο, έχω και ελπίζω ότι όμως δεν έχω πατήσει ποτέ το πόδι μου εκεί μέσα. Και τι λέτε για όλη αυτή την υπόθεση του μαχαιριού? Μήπως φαντάζεται το μικρό σου ότι θα την κάψουμε? Έτσι φαίνεται. Φτάνει να δεις αυτό το τύπο για να βγάλεις αμέσως συμπέρασμα. Τριολογημένη. Και άσχημα, αυτό το διάολο συνάχει σε σκοτώνουν. Δεν τολμώ πια να αγγίξω τη μύτη μου, καταλαβαίνετε. Ναι, ναι, ξέρω από αυτά. Λοιπόν, πρόεδρε, αρχίζουμε. Λέει τίποτα. Εγώ δεν βρίσκω καιρό να κοιτάξω εφημερίδα. Α, μια πληματιά στο σημερινό κλείσιμο. Είστε στο χρηματιστήριο. Χρηματομεσήτρια. Ενδιαφέρον. Εγώ είμαι στις μεταφορές, θα έχετε ακούσει εσείς. Η επιχείρησή μου λέγεται πρόθυμη στις διαταγές σας. Δεν είναι της γυναίκας μας. Ξεκίνησα από το τίποτα και αυτή τη στιγμή έχω 37 υπαλλήλους. Εμπρός κυρίες και κύριοι, ελάτε. Ας καθίσουμε. Έχω 2 εισιτήρια για τον απόψινό αγώνα μπάσκετ. Chicago Bulls με Lakers. Φαίνεται πως έχουν ένα μικρό, ένα καινούργιο. Michael Jordan. Φίρμα στα γήπεδα, αληθινός θαύλος όπως λένε. Πώς θα καθίσουμε? Μα νομίζω μεταδεικτική σειρά. 2, 3, 4 και το καθεξής. Τι σημασία έχει? Καμιά άλλη είναι πιο απλό. Πολύ καλά. Πώς σας φάνηκε ο εισαγγελέας? Με συγχωρείτε. Εγώ τον βρήκα πρώτη σκέψη. Αυτός ο τρόπος που έχει να ρίχνει τα ντούτου, το ένα ύστερα από το άλλο στη σειρά, πρέπει να είναι κανείς πολύ σπουδαίος για να το καταφέρει αυτό. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Ήταν πολύ επιδέξιος. Είναι γιατί πρέπει να τα διευθύνει όλα, να διευθύνει πραγματικά την υπόθεση. Λοιπόν, δεν αρχίσουμε καμιά φορά. Πέστε στην κυρία εκεί κάτω, θέλετε να καθίσει. Η κυρία στο παράθυρο, θέλετε να καθίσετε. Με συγχωρείτε. Κι όμως δεν είναι εύκολο να φανταστείς ένα παιδί που σκοτώνει τον πατέρα του. Μπαμ, κάπως έτσι. Αν σκεφτείτε τις περιστάσεις, Βλακίες. Η αλήθεια είναι ότι αφήνουν αυτά τα παιδιά να ξαναγίνουν αγγελοφιλία. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ένας κυρός είναι ακόμη εκεί μέσα. Μπορείτε σας παρακαλώ να φωνάσετε. Δεν μου λέτε, είστε με τους Bulls. Όχι, με τους Lakers. Αχ, μάνα μου, δεν χτυπάω καλύτερα να τους βάλει μου στον τοίχο. Ξέρετε αγαπητοί μου και οι Lakers. Α, ερχόμαστε να σας φωνάσω. Θα ήθελα να αρχίσουμε. Ναι, δεν ήξερα. Να περιμένω να ζητάω συγγνώμη. Εντάξει, πολύ καλά. Φυσικά κυρίες και κύριοι, μπορείτε να χειριστείτε το θέμα όπως εσείς θέλετε. Δεν θέτω απολύτως κανένα κανόνα. Εάν προτιμάτε να συζητήσουμε, στην αρχή να δούμε πού βρισκόμαστε. Διαλέξτε εσείς. Νομίζω πως η συνήθεια είναι να αρχίσουμε με ψηφοφορία. Μα βέβαια να ψηφίσουμε. Αυτό θα μας βοηθήσει να αυτοσυγκεντρωθούμε. Αυτό αφορά εσάς. Σκεφτείτε μονάχα ότι πρόκειται για κατηγορία πολύ σοβαρή. Ανθρωποκτονία πρώτου βαθμού. Αν ψηφίσουμε ένοχος, είναι ηλεκτρική καρέκλα. Ναι, ναι, το ξέρουμε. Ναι, φτάνει να πάμε να αρχίσουμε, έτσι. Είναι κανείς εναντίον της ψηφοφορίας? Εντάξει, πολύ καλά. Και οι 12 σύμφωνοι. Σας το υπενθυμίζω. Έτσι το θέλει ο νόμος. Είμαστε έτοιμοι? Πολύ ωραία. Όσοι ψηφίζουν ένοχος, να σηκώσουν τα χέρια. Εννέα, 10, 11. 11 ψηφίζουν ένοχος. Καλά. Αθώος. Πάντα έχει μια ιστορία. Πρέπει να υπάρχει ένας που διαφωνεί. Καλά, και τι θα κάνουμε τώρα? Υποθέτω πως έχουμε να μιλήσουμε. Να μιλήσουμε, ακόμα να μιλήσουμε. Ειλικρινά πιστεύετε ότι δεν είναι ένοχος? Δεν ξέρω. Τότε, έλα! Είσαστε καθισμένοι στην ίδια αίθουσα μαζί μας. Ακούσατε τα ίδια πράγματα όπως και εμείς.
Ξέρετε πολύ καλά ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ένας δολοφόνος. Επικίνδυνος. Δεν είναι παραπάνω από 19 χρονών. Και έπειτα ήταν αρκετά μεγάλος για να μαχαιρώσει τον πατέρα του. 8 πόντους ατσάλι κατάσταση. Θα φέρει, κύριε. Δεν υπάρχει ούτε σκιά αμφιβολίας. Εγώ πίστηκα αμέσως από την πρώτη μέρα. Και εγώ το ίδιο. Είναι ένα θέμα που φαίνεται από μόνο. Άλλωστε το απέδειξαν με 12 διαφορετικούς τρόπους. Να σας τους ξαναθυμίσω. Όχι. Τότε τι θέλετε. Τίποτα. Να μιλήσω μαζί σας. Να μιλήσεις για ποιο πράγμα. Υπάρχουν εδώ 11 άνθρωποι που είναι σύμφωνοι. Αυτό είναι όλο. Ας μην ξαναρχίσουμε τα ίδια. Μια απλή ερώτηση. Πιστεύετε την ιστορία του μικρού? Ίσως. Πώς ίσως? Δεν ξέρω ακόμα τι πιστεύω, ίσως κι όχι. Μα ψηφίσατε ξεκάθαρα αθώος. 11 ψήφισαν ένοχος. Δεν το βρήκα εύκολο να σηκώσω το χέρι και να στείλω ένα παιδί στο θάνατο χωρίς μια λέξη πρώτα. Εσείς δεν πιστεύετε ότι ψηφίσατε πολύ γρήγορα? Βεβαίως. Έτσι νομίζετε εσείς. Γιατί θεωρώ αυτό το μικρό ένοχο. 100 χρόνια να μιλάτε, δεν θα αλλάξω γνώμη. Δεν προσπαθώ να σας κάνω να αλλάξετε γνώμη. Θέλω απλώς να μιλήσουμε για τη ζωή ενός ανθρώπου. Είναι κάτι που δεν μπορεί κανείς να αποφασίσει μέσα σε 5 λεπτά. Φανταστείτε ότι πλανόμαστε. Πώς πλανόμαστε? Όσο και να φανταστούμε τη στέγη αυτού του κτηρίου να πέσει στο κεφάλι μας. Δεν έχετε τίποτα να φανταστείτε. Σωστά. Και τι έχει να κάνει η ώρα εδώ μέσα. Εμείς πιστεύουμε τίμια ότι είναι ένοχος. Τι μας λέτε ότι δεν μπορεί να τελειώσει κανείς σε 5 λεπτά. Σας ζητώ μια ώρα. Το μάτς που θέλετε να παρακολουθήσετε δεν αρχίζει νωρίτερα από τις 8, έτσι δεν είναι? Έχει κανείς από εσάς να πει τίποτα? Όχι, εγώ. Είμαι σύμφωνο. Να μείνουμε μια ώρα. Μπράβο. Χθες το βράδυ μου διηγήθηκαν μια πολύ νόστιμη ιστορία. Δεν βρισκόμαστε εδώ για να ακούμε ιστορίες. Και γιατί βρισκόμαστε? Για να μιλήσουμε για ένα παιδί που η ζωή του έχει φερθεί σκληρά. Ξέρετε πώς είναι να ζει κανείς σε μια τρόφη ενώ έχει χάσει τη μητέρα του από παιδί? Σε ηλικία 9 χρονών το βάλαν σε ένα ορφανοτροφείο, ενώ ο πατέρας του, ένας πλαστογράφος, βρισκόταν στη φυλακή 2 χρόνια. Μήπως αυτό είναι ένα καλό ξεκίνημα? Μου λένε ότι πρόκειται για παιδί σκληρό και δέξα. Είναι αλήθεια. Ξέρετε όμως γιατί έγινε έτσι? Γιατί όλη του τη ζωή, ναι, κάθε μέρα της ζωής του το δέναν. 19 χρόνια ξύλο, το βρίσκω αρκετά φοβερό και νομίζω πως το οφείλουμε λίγες λέξεις. Τίποτα. Δεν του οφείλουμε απολύτως τίποτα. Δεν φοβάμαι να το πω. Έγινε μια δίκη τίμια, ψέματα. Πόσο λοιπόν νομίζετε ότι στοιχίζει αυτή η δίκη? Ήταν πολύ τυχερός να έχει μια παρόμοια δίκη. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ακούστε, υπήρξαν όλοι μας έφηβοι. Ακούσαμε όλα τα συμβάντα αυτής της ιστορίας. Το θέμα κανονίστηκε. Δεν θα μου πείτε, ξέροντας τι τύπος είναι, ότι πιστεύετε αυτό το παιδί? Το γνωρίζω, βλέπετε. Έχω περάσει όλη μου τη ζωή ανάμεσα σε μικρούς αγιαυτών. Δεν μπορεί κανείς να πιστέψει λέξη, όπως τα λένε. Είναι όλοι τους γεννημένοι ψεύτες. Η ανοησία. Τι? Μα φαρείτε ότι είστε η μόνη που ξέρει όλη την αλήθεια. Άρα όπως υπάρχουν μερικά πράγματα που ξεφεύγουν από αυτή την κυρία. Πέστε τα, γι' αυτόν τον λόγο βρισκόμαστε εδώ. Είναι για μια μάρκα ρύζι. Μόνο μια κουφταρίζι και το τραπέζι γελά, χαχά. Ναι, αυτό συναρπάζει. Εμπρός κυρίες, παρακαλώ. Με συγχωρείτε, μου τσουλώνω χαρτιά, αυτό που ξεκαθαρίζει τις ιδέες. Εντάξει, πολύ καλά. Ας συνεχίσουμε. Ίσως η κυρία που διαφωνεί μαζί μας θα μπορούσε να μας πει το γιατί. Και εμείς οι άλλοι θα προσπαθήσουμε να της αποδείξουμε ότι σφάλει. Έχω μια ιδέα. Φυσικά λέω πάντα αυτό που σκέφτεσαι. Αφού είσαι πάνω από εμάς να πείσουμε αυτή την κυρία, ας μιλήσουμε ο ένας μετά τον άλλο στη σειρά. Ίσως δεν θα μας πάρει πάνω από 1-2 λεπτά στον καθένα. Είναι μια ιδέα εφαρμόσιμη. Εντάξει, πολύ καλά. Αρχίστε λοιπόν. Ξεκινήστε με τη σειρά. Πολύ σωστά. Με τη σειρά του τραπεζιού και 2 λεπτά ο καθένας. Είστε οι πρώτοι. Λοιπόν, είναι δύσκολο να μιλήσει κανείς. Εγώ νομίζω ότι είναι ένοχος. Δηλαδή, νόμιζα ότι ήταν φανερό. Θέλω να πω ότι κανείς δεν απέδειξε το αντίθετο. Κανείς δεν έχει να αποδείξει το αντίθετο. Το βάρος της αποδείξεως ανήκει στην κατηγορία. Ο κατηγορούμενος θα έπρεπε να μην χρειάζεται να μιλήσει. Ναι, το ξέρω αυτό. Εκείνο που ήθελα να πω... Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος είναι ένοχος. Θέλω να πω πως κάποιος τον είδε να κάνει κάτι εκείνη την ημέρα. Πολύ καλά. Εγώ νομίζω πως πρέπει να έχουμε προσωπικά αισθήματα σχετικά με το θέμα. Δεν ακολουθώ παρά τα γεγονότα. Καταρχήν, ας πάρουμε το γέρο που κάθεται στο δεύτερο πάτωμα ακριβώς κάτω από το διαμέρισμα που έγινε ο φόρος. Στις 12 και 10 τη νύχτα του εγκλήματος, ακούει φασαρία στο επάνω διαμέρισμα. Έμοιασε, λέει σαλπάρι. Ύστερα από λίγο, ακούει το μικρό να φωνάζει θα σε σκοτώσω. Έπειτα από ένα δευτερόλεπτο, ακούει το σώμα να πέφτει κάτω και τρέχει στην πόρτα του διαμερίσματός του. Ανοίγει την πόρτα και βλέπει το μικρό να κατεβαίνει τη σκάλα τρέχοντας και να φεύγει από το σπίτι. Τότε φώναξε την αστυνομία.
Βρήκαν τον πατέρα καρφωμένο με ένα μαχαίρι στο στήθος. Και η αστυνομία όρισε την ώρα θανάτου. Ο ιατροδικαστής γύρω στις 12 τα μεσάνυχτα. Αυτά έγινε λοιπόν. Δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Ο μικρός είναι ένοχος, δεν υπάρχει θέμα. Είμαι κι εγώ ανθρωπιστής και δεν με ενδιαφέρει ο τύπος. Ξέρω ότι ο μικρός δεν είναι παραπάνω από 19 χρονών. Πρέπει όμως να πληρώσει για αυτό το έκανε. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Καλά, ο επόμενος. Εμένα εκείνο που μου κάνει εντύπωση είναι ότι η ιστορία που μας διηγείται ο μικρός δεν στέκει. Λέει ότι τη στιγμή του εγκλήματος βρισκόταν στον κινηματογράφο. Όταν όμως τον ρωτούν, ύστερα από μία ώρα μονάχα, δεν μπορεί να θυμηθεί ποιες ταινίες είδε, ούτε ποιοι έπαιζαν σε αυτές. Το ακούνται αυτό. Πολύ σωστά. Και κανένας δεν τον είδε να μπαίνει στον κινηματογράφο, ούτε να βγαίνει. Κανείς. Για πέστε μου, και η γυναίκα που κατοικεί από την άλλη πλευρά του δρόμου, εάν η μαρτυρία της δεν το αποδείξει αυτό, τίποτα δεν πρόκειται να το αποδείξει. Είναι αλήθεια, είδε το φόνο. Παρακαλώ με τη σειρά. Ορίστε, μία καλή γυναίκα που στριφογυρίζει στο κρεβάτι της και δεν μπορεί να κοιμηθεί. Σκάλια, της έρθει το παράθυρο της είναι ανοιχτό. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Περιμένοντας τον ύπνο, κοιτάζει το παράθυρο και ξαφνικά βλέπει ακριβώς απέναντί της, στην άλλη πλευρά του δρόμου, τον μικρό να χτυπά τον πατέρα. Λοιπόν, είναι 12 και 10. Γνώρισε το παιδί από μικρό, λέει, και το παράθυρο της βρίσκεται απέναντι από το παράθυρο του μικρού, από την άλλη πλευρά της γραμμής του αέρα στην τρόγινη. Τι περισσότερο σας χρειάζεται? Άλλωστε, ορκίστηκε ότι είδε το έγκλημα. Ανάμεσα από τα τζάμια ενός τρένου που περνούσε. Σύμφωνοι. Αλλά αυτό το τρένο δεν είχε επιβάτες, ήταν ένας άδειος σειρμός, μην το ξεχνάτε αυτό, και τα φώτα του τρένου ήταν όλα σβηστά. Ο εμπειρογνώμων μας απέδειξε ότι θαυμάσια κανείς μπορεί να δει ανάμεσα από τα παράθυρα ενός τρένου χωρίς φώτα, ό,τι γίνεται στην άλλη πλευρά. Αυτό αποδείχτηκε. Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση. Δεν πιστεύετε το μικρό που ζει, όπως λέτε, σε μια βρώμικη συνοικία με αλήτες και γκάνστες? Μάλιστα. Όμως και αυτή η γυναίκα ζει στην ίδια γειτονιά. Αυτή, γιατί την πιστεύετε? Κάτσε την έξυπνη. Ελάτε, ησυχάστε. Ελάτε, καθίστε. Δεν θέλω να βγάλετε. Ποιος έχει τώρα σειρά? Ο Πέμπτος. Μάλιστα, έχετε 2 λεπτά. Μάλιστα. Εγώ. Πιο δυνατά. Απέχω. Δικαίωμά σας, ο επόμενος. Δεν ξέρω ακριβώς. Πίστηκα πολύ νωρίς σε αυτή την υπόθεση. Πάντως, γύρευα τα κίνητρα. Αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί αν δεν υπάρχουν κίνητρα, έτσι δεν είναι. Δεν υπάρχει και υπόθεση. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η μαρτυρία των ανθρώπων, καταλαβαίνετε, από την άλλη μεριά του δρόμου, δεν ξέρω, μου ακούγεται πολύ δυνατή. Είπαν κάτι για το θέμα του καυγά ανάμεσα στον πατέρα και το γιο γύρω στις 7 η ώρα. Ίσως πέφτω έξω. Μάλιστα, όχι στις 7 η ώρα, στις 8. 8 η ώρα ακριβώς. Άκουσαν πράγματι έναν καυγά, αλλά δεν μπορούσαν να καταλάβουν την αιτία. Ύστερα άκουσαν τον πατέρα να χτυπάει το παιδί 2 φορές και είδαν τον μικρό να φεύγει οργισμένος από το σπίτι. Τι αποδεικνύει αυτό? Βέβαια, είναι φωνερό. Αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα. Είναι απλώς μέρος του σκηνικού. Δεν είπα ότι αυτό ήταν μια απόδειξη. Όχι, αλλά είπατε ότι αυτό μπορεί να δώσει το κίνητρο για το φόνο. Ο εισαγγελέας το είπε πριν από εσάς. Δεν συμφωνώ. Αυτός ο μικρός έχει δεχτεί τόσα χτυπήματα στη ζωή του, ώστε η βία για αυτόν ήταν κάτι του συνηθισμένο. Δεν νομίζω 2 χαστούκια ύστερα από τόσα άλλα χαστούκια να έσπρωξαν το παιδί να σκοτώσει τον πατέρα του. Αυτά τα 2 τελευταία χαστούκια ίσως ήταν αυτά που ξεχύλισαν το ποτήρι. Όλοι μας ξέρουμε ότι πάει να πει αφορμή για καυγά. Τίποτα άλλο? Όχι. Ωραία. Εσείς τώρα η έβδομη. Εγώ. Δεν ξέρω. Κατά τη γνώμη μου, όλα έχουν υποθεί. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση ως αύριο. Αυτό όμως δεν θα άλλαζε τίποτα. Αυτός ο μικρός είναι ένας αλήτης. Το ξέρετε όπως και εγώ. 10 χρονών εμφανίστηκε μπροστά σε ένα δικαστήριο ανηλίκων επειδή έβγαλε το μάτι του δασκάλου του με μία πέτρα. 15 χρονών έκλεψε ένα αμάξι και τον κλείσανε στο αναμορφωτήριο. Αργότερα τον μάζεψαν 2 φορές από μακεροκαυγάδες. Είναι αλήθεια, χαριτωμένο παιδί. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε ότι ο πατέρας του από 5 χρονών κάθε μέρα τον τζάκιζε στο ξύλο. Το ίδιο θα έκανα κι εγώ! Ορίστε πως είναι τα σημερινά παιδιά. Εγώ στην ηλικία του φώναζα τον πατέρα μου κύριο. Κύριο μάλιστα. Έχετε ακούσει καν παιδί στις μέρες μας να φωνάει τον πατέρα του κύριο? Οι πατεράδες δεν φαίνεται να πιστεύουν πως αυτό πια είναι σημαντικό. Αλήθεια. Έχετε παιδιά? 3. Λοιπόν, εγώ έχω ένα γιο 23 χρονών. Και θα ήταν 10 χρονών όταν μια μέρα σε ένα παιδιάστικο καπάτο ήταν να φεύγει στα λαμπό. Τον πιάστηκα τόσο πολύ που μου ήρθε να ξεράσω. Τότε του λέω θα σε κάνω άντρα, θα σε σκίσω στα 2. Και τον έκανα άντρα. Τέλος στα 17 του χρόνια μια μέρα που λογομαχήσαμε μου έσπασε τα μούτρα. Είναι πολύ δυνατό. Πολύ σκληρό αγόρι. Πάνω 2 χρόνια έχω να δω.
παιδιά είναι διεφθαρμένα! Διεφθαρμένα! Σκοτώνες και να τους δώσεις να πάτε! Παραλογιζόμαστε. Είναι βέβαιο ότι αυτό το παιδί προέρχεται από μια καταστραμμένη οικογένεια και μια συνοικία παραδειγματική. Δεν είμαστε αυτό το θέμα. Δεν είμαστε εδώ για να βρούμε τους λόγους που κάνουν αυτά τα χαμοσταφολιές εγκληματιών. Είμαστε εδώ για να πούμε αν είναι ένοχος ή όχι. Ότι γεννήθηκε σε μια φτωχογειτονιά και ότι οι φτωχογειτονιές εκτελούν το έγκλημα το ξέρουν. Το ξέρουν και το ημερήτιο παγκόσμιο αποτελούν φοβερή απειλή για την κοινωνία. Για ακόμα μια φορά όμως. Όχι τόσο γρήγορα, αγαπητοί μου, ας σταθούμε λίγο εδώ. Βέβαια, αυτά τα παιδιά που γυρνούν στους δρόμους, στις γειτονιές, είναι πραγματική ανθρώπινη βία. Όσες φορές και να το πει κανείς αυτό, δεν αρκεί. Έχω περάσει όλα μου τα νιάτα σε ένα βρώμικο στενό. Κι όμως δεν πιστεύω. Εσικά, φίλε μου. Κι εγώ επίσης έχω παίξει αυτά τα διέξοδα. Τα γεμάτα ψοφίμια. Βρίσκεται ίσως το ακόμα πάνω μου τη βρωμιά. Αγιά, ακούστε. Μιλάτε, ησυχάστε! Αυτό δεν ήταν περιγμό. Μάλιστα ήταν περιγμός. Μα καθόλου δεν εννοούσε εσάς. Μην είστε τόσο έφτικτος. Καταλαβαίνω απόλυτα αυτή την ευτυχία. Σας παρακαλώ, ας μην καθυστερούμε. Ορίστε, η σειρά σας. Μα εγώ δεν έχω σειρά. Νόμιζα ότι πρόκειται να πείσετε εσείς σε μένα. Κάνω λάθος. Έτσι. Με συγχωρείτε, ξέχασα. Και έπειτα τι σημασία έχει. Είναι άλλωστε εκείνη που μας ανάγκασε να μείνουμε εδώ. Να πει αυτό που έχει να πει. Μα όχι, όχι. Μείναμε σύμβολοι μιας τακτικής. Πρέπει να την τηρήσουμε. Ω, πάψτε πια να παιδιανίζετε. Να παιδιανίσω, τι θέλετε να πείτε. Είπα παιδιανίζετε. Παιδιανίζετε. Επειδή δηλαδή προσπαθώ να επιβάλλω το σεβασμό στην τάξη. Ωραία, ό,τι κάνετε. Εμπρός, ελάτε, ελάτε, καθίστε. Δεν θα πω ούτε μια λέξη. Ηρεμήστε. Μη μου λες να με ηρεμήσω. Εμπρός, ελάτε, κύριε πρόεδρε των ενόρκων. Είμαι έτοιμος να δοκιμάσω την εξοδεκτρία σας. Δεν ξέρω πώς ήταν αυτή η ιστορία. Πώς το με περιφρονείτε. Μα όχι, αφήστε, αυτό δεν έχει σημασία. Αλήθεια τώρα, σοβαρά, δεν έχει σημασία. Θέλετε να δοκιμάσετε. Θεού, τα καταφέρετε θαυμάσια. Κανείς δεν θα πει το αντίθετο. Ξανακαθίστε. Μα βέβαια, κάνετε τη δουλειά σας πολύ καλά. Λοιπόν, ποιος είναι να μιλήσει. Εγώ, αν το επιθυμείτε, είμαι έτοιμη να σας πω τη γνώμη μου. Αδιαφορώ τελείως για ό,τι γίνεται εδώ μέσα. Πολύ καλά. Δεν έχω να πω κάτι το εξαιρετικό. Δεν γνωρίζω για την υπόθεση περισσότερα από όσα εσείς. Εάν σταθεί κανείς στα γεγονότα, ο μικρός φαίνεται ένοχος. Ίσως μάλιστα και να είναι. Μονάχα που επί 5 μέρες καθισμένοι ανάμεσά σας, ακούγοντας τις μαρτυρίες να στιβάζονται μία πάνω στην άλλη, κάτι άρχισε να με παραξενεύει σε αυτή την τύπη. Ποιο πράγμα. Να, όλοι οι μάρτυρες ήταν τόσο κατηγορηματικοί. Θέλω να πω ότι στη ζωή ποτέ τίποτα δεν είναι τόσο ξεκάθαρο. Υπήρχαν ερωτήσεις που θα ήθελα να υποβάλω, ίσως δεν απέκαν τίποτα, δεν ξέρω. Έχω όμως την εντύπωση, για να τελειώνω, πολύ έντονη, ότι ο δικηγόρος του μικρού δεν χειρίστηκε καλά την υπεράσπιση. Άφησε να περάσουν πολλά πράγματα, μικροφράγματα. Ποια μικροπράγματα. Ξέρετε, όταν αυτοί οι τύποι δεν κάνουν ερωτήσεις, είναι γιατί ξέρουν τις απαντήσεις και νιώθουν τον κίνδυνο. Ίσως, πιθανό. Είναι όμως λιγότερο πιθανό να είναι ένας δικηγόρος απλός βλάκας. Θα έλεγε κανείς ότι μόλις συναντήσατε τον γαμπρό μου. Κοιτάξτε, εάν ήμουν στη θέση αυτού του μικρού, λοιπόν δεν θα διάλεγα αυτό το δικηγόρο. Αν έπρεπε να σώσω το κεφάλι μου, θα διάλεγα ένα συνήγορο που να ξέρει να επιμηδενήσει τις αποδείξεις της κατηγορίας. Ή τουλάχιστον να δοκιμάσει να το πράξει. Γιατί, επιτέλους, στην υπόθεση έχουμε μόνο ένα μάρτυρα που λέει ότι είναι το φόνο. Έναν μόνο. Κι άλλον έναν που δηλώνει τον άλλο. Υπάρχουν σύμφωνοι, πλήρως έμεσες αποδείξεις. Όμως όλη η κατηγορία βασίζεται σε 2 μάρτυρες. Υποθέστε ότι πλανώνται. Πώς γίνεται να πλανώνται. Μάρτυρες που πλανώνται δεν είναι μάρτυρες. Να σας κάνω μια ερώτηση. Θα μπορούσαν να πλανώνται. Ορκίστηκαν, τι ψάχνετε να βρείτε. Ορκίστηκαν, δεν ορκίστηκαν, είναι άνθρωποι. Και οι άνθρωποι ξεδιαλούνται. Δεν θα μπορούσαν να έχουν κάνει λάθος. Όχι, όχι, δεν το πιστεύω. Είστε βεβαία. Και ναι και όχι. Κανείς δεν μπορεί να είναι βέβαιος γι' αυτό. Δεν πρόκειται πια και για επιστήμη. Πολύ σωστά. Έχουμε όμως πράγματα. Ας μιλήσουμε λίγο για το αυτόματο στιλέτο, το περίφημο αυτό μαχαίρι. Ένα λεπτό. Νομίζω το φίλουμε. Υπάρχουν και άλλοι που δεν μίλησαν. Θα μιλήσουμε όσο θέλει. Αφήστε μας τώρα να τελειώσουμε αυτό. Ναι, γι' αυτό το μαχαίρι. Γι' αυτό το μαχαίρι που τράβηξαν από το στήθος του θύματος και που το χαριτωμένο σας αγόρι παραδέχτηκε ότι το αγόρασε τη νύχτα του φόνου. Ας μιλήσουμε λίγο γι' αυτό. Πολύ καλά. Ας μιλήσουμε γι' αυτό. Και εγώ θέλω να το ξαναδώ. Κύριε Πρόεδρε των Ενόρκων. Δεν βλέπω σε τι χρησιμεύει αυτό. Το ξέρουμε όλοι αυτό το μαχαίρι, ψέματα. Οι έντροχοι μπορούν να ζητήσουν να ξαναδούν τα πιστήρια του εγκλήματος. Και αυτό το μαχαίρι και ο τρόπος που ο μικρός το αγόρασε δεν αποτελούν ένα πιστήριο πολύ ισχυρό. Ναι. Στο μεταξύ, ας προσπαθήσουμε να δούμε πώς παρουσιάζεται το πράγμα. Πρώτον,
Το παιδί παραδέχεται ότι βγήκε από το σπίτι του στις 8 η ώρα εκείνη το βράδυ, αφού το χτύπησε ο πατέρας. Όχι, χτύπησε, χτύπησε. Το παιδί υπερχτύπησε. Αυτό διαφέρει. Αφού το χτύπησε ο πατέρας. Δεύτερον, πήγε σε ένα γειτονικό μαγαζί κατευθείαν, όπου αγόρασε αυτό το. Πώς το λέτε αυτό? Αυτόματο στιλέτο. Αυτόματο στιλέτο. Ευχαριστώ. Τρίτον, το μαχαίρι αυτό έχει μια γραφή πολύ περίεργα σκαλισμένη. Τέταρτον, ο έμπορος που το πούλησε το αναγνώρισε και είπε ότι ήταν το μοναδικό του είδους που είχε ποτέ στο μαγαζί του. Πέμπτον, στις 8 περίπου και 45 το παιδί συναντιέται με μερικούς φίλους του έξω από ένα καφενείο. Συμφωνούμε ως εδώ? Ναι, τελείως συμφωνώ. Από εδώ και ύστερα δεν μπορούμε πια να συμφωνούμε. Το παιδί φιλιάρισε με τους φίλους του για μια ώρα περίπου και τους άφησε κατά τις 9:45. Στη διάρκεια εκείνης της ώρας είναι που είδαν το μαχαίρι. Έκτο, καθένας από αυτούς στο δικαστήριο αναγνώρισε το όπλο του εγκλήματος. Άρα ήταν αυτό, το ίδιο μαχαίρι. Εδώ το παιδί επιστρέφει σπίτι του στις 10. Εδώ είναι που η δική του εξήγηση με εκείνη του δικαστηρίου διαφέρουν αισθητά. Το παιδί λέει ότι είναι σπίτι του στις 10:30. Και ήθελα ξαναβγήκε για να πάει σε έναν κινηματογράφο από αυτούς που μένουν ανοιχτή όλη νύχτα. Επέστρεψε λέει κατά τις 10:04 για να βρει τον πατέρα του νεκρό και την αστυνομία που το περίμενε. Όσο για το μαχαίρι, που δεν το είχε πια, λέει ότι θα πρέπει να έπεσε από μια τρύπα της τσέπης μεταξύ 11:30 και 3:04 στον δρόμο στον κινηματογράφο. Το δικαστήριο ισχυρίζεται ότι κανένας στο σπίτι δεν τον είδε να βγαίνει και κανένας θεατής στο κινηματογράφο δεν τον παρατήρησε. Εκτιμά ότι το παιδί δεν πήγε στο κινηματογράφο. Όταν τον ρωτούν ποιες ταινίες είδε, δεν μπόρεσε να απαντήσει. Άκουσα αυτό που σκέφτομαι εγώ. Το παιδί έμεινε σπίτι. Είχε με τον πατέρα του μια καινούργια κοινωνικία, τον μαχαίρωσε κατά τις 12 και 10 και ύστερα έφυγε από το σπίτι. Προσέξτε, ρώτησε να μην αφήσει αποτυπώματα στη λαβή του μαχαιριού. Πιστεύετε ότι σοβαρά ότι αυτό το μαχαίρι έπεσε από μια τρύπα της τσέπης του, κάποιος τον βρήκε τυχαία και πήγε να μαχαιρώσει τον πατέρα έτσι για ευχαρίστηση? Όχι. Λέω ότι είναι πιθανό. Μήπως δεν είναι? Κοιτάξτε αυτό εδώ. Είναι στα αλήθεια ένα μαχαίρι πολύ ξεχωριστό. Δεν έχω ξαναδεί παρόμοιο. Και ο πολιτής επίσης. Γιατί δεν είχε άλλο γι' αυτό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το μαχαίρι που αγόρασε εκείνο εκεί το βράδυ ο μικρός είναι ακριβώς το όπλο του εγκλήματος. Συμφωνείτε μαζί μου από αυτό? Λέω ότι είναι πιθανό να υπάρχουν και άλλα μαχαίρια όμοια με αυτό. Εγώ λέω πως είναι αδύνατο. Αυτό λοιπόν! Κοιτάξτε, πώς έγινε τώρα αυτό! Αλήθεια! Τη λουγία! Ήσυχα, πού το βρήκατε? Περπάτησα χθες το βράδυ 2 ολόκληρες ώρες και ήθελα να σκεφτώ. Και πήγα από την γειτονιά του μικρού. Το δεύτερο μαχαίρι είναι από ένα χειροδανιστήριο 3 τετράγωνα κάτω από το σπίτι του. Αυτό στοιχίζει $2. Είναι αντίθετο προς τον νόμο να αγοράζει και να πουλάς μαχαίρια αυτού του είδους. Ένα αυτόματο στιλέτο, ναι, το ξέρω. Παρέμβηκα τον νόμο. Ωραία. Και λοιπόν, και έπειτα πετύχατε έναν ωραίο γύρο. Και ύστερα, ωραία. Πέστε μου τώρα τι σημαίνει όλο αυτό το κόλπο. Ίσως ότι υπάρχουν 10 μαχαίρια ομοιά με αυτό. Και λοιπόν, τίποτα. Για πέστε μου, τι σημαίνει αυτό. Είναι το ίδιο μαχαίρι, ωραία, και τότε η ανακάλυψη του ιερόορος και τι άλλο. Μιλήστε μου. Αυτό δεν αλλάζει το γεγονός πως θα πρόκειται για μία σύμπτωση. Πρωτάκουστη, πως κάποιος άλλος κόψε ένα μαχαίρι σαν και αυτό του παιδιού. Οι πιθανότητες είναι 1 στο εκατομμύριο. Είναι δυνατό. Αλλά όχι πολύ πιθανό. Ελάχιστα πιθανό, αλλά δυνατό. Λοιπόν, καθίστε. Ας μην καθυστερούμε. Παρ' όλα αυτά, πολύ ενδιαφέρον που βρήκε αυτό το μαχαίρι ακριβώς το ίδιο. Ωραία, λοιπόν. Τι γίνεται τώρα? Δηλαδή υπονοείτε ότι αυτό αποδεικνύει κάτι. Όχι, όχι, είναι μόνο ένα περίεργο. Ενδιαφέρον. Υπάρχουν πατάιδικα που ξέρουν ότι είναι ένοχος, έτσι. Αλήθεια είναι αυτό. Και κανείς από αυτούς τους 11 δεν θα αλλάξει γνώμη. Εάν επιμένετε, το δικαστήριο θα κηρυχθεί αναγνώβιο. Το παιδί θα ξαναδικαστεί και θα καταδικαστεί. Είμαι τόσο σίγουρη όσο και το ότι γεννήθηκε. Χωρίς αμφιβολία, έχετε δίκιο. Τότε αποφασίστε, δεν θα μείνουμε εδώ όλη τη νύχτα. Δεν είναι παρά μια νύχτα. Και πρόκειται για τη ζωή ή το θάνατο ενός ανθρώπου. Θαυμάσια. Ας εγκατασταθούμε λοιπόν σαν το σπίτι. Νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να σκέφτεται κανείς πάνω σε αυτό. Τι θέλετε να κάνω? Λοιπόν, ακούστε. Δεν βλέπω τι έχει να κάνει όλη αυτή η φασαρία με το μαχαίρι στην ιστορία. Κάποιος είδε το παιδί να χτυπά τον πατέρα του. Αυτό είναι όλο. Τι θέλετε περισσότερο? Θα μπορούσατε να μου μιλάτε ώστε να μου σπάσετε τον τύμπανο. Δεν θα με κάνετε να αλλάξω γνώμη. Ξέρετε τι σκέφτομαι? Έχω 3 μαγαζιά που όσο εσείς βγάζετε λόγους, αυτά πάνε κατά διαόλου. Ελάτε, ας τελειώσουμε και ας φύγουμε από εδώ μέσα.
Κι όμως το μαχαίρι αυτό έχει τεράστια σημασία για τον περιφερειακό εισαγγελέα. Πέρασε μια μέρα και είχε. Αυτό είναι ένα τέταρτο ή πέμπτο ή κάτι τέτοιο. Τι μπορεί να ξέρει. Καλά, εντάξει. Ας ασχοληθούμε με αυτό. Λοιπόν, Ορίστε. Ζητώ ψηφοφορία. Ζητώ εσείς οι 11 να ψηφίσετε με μυστική ψηφοφορία. Εγώ θα απέχω. Αν είναι ακόμα 11 η καταδικαστική ψήφη, δεν τα επιμείνω και θα πάμε στο δικαστή χωρίς άλλη καθυστέρηση με ομόφωνη καταδικαστική ετοιμιγορία. Αν όμως κάποιος ψηφίσει αθώος, θα συνεχίσουμε την εξέταση της υπόθεσης. Ορίστε. Ας συμφωνείτε, εγώ είμαι έτοιμη. Εντάξει, σύμφωνοι. Εμπρός. προσωπικά συμφωνώ. Υπάρχουν αντιρρήσεις με αυτό? Πολύ ωραία. Πάρτε δελτία. Ένοχος. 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 Αθώος. Τι λέτε γι' αυτό. Αυτό είναι. Άλλος ένας που άλλαξε την ψήφο του. Ποιος είναι, θέλω να το ξέρω. Με συγχωρείτε, αλλά ήταν μυστική ψηφοφορία. Είχαμε μείνει σύμφωνοι. Μυστική. Τι πάει να πει αυτό το μυστικό. Δεν υπάρχουν μυστικά μέσα σε μια αίθουσα εννοώ. Άλλωστε ξέρω τον τύπο. Σας θυμάμαι, εσείς είστε αγαπητέ. Σαν υποτάχτης. Όπως. Ήρθατε ως εδώ αποφασισμένους κατά βάθος. Περπατάτε μαζί μας, ψηφίζετε όπως και εμείς. Και επειδή μια ιεροκήρυκας με μεριστάλαχτη φωνή βάλθηκε να μας ραγεί στην καρδιά για αυτό το καημένο το παιδί που δεν το εμπόδισαν να γίνει δολοφόνος, εσείς μας γυρίζετε την πλάτη. Σάπως αυτό δεν είναι το πιο αειδιαστικό πράγμα. Ελεήστε το λοιπόν. Ελεήστε τον όσο βρισκόσαστε εδώ, ελεήστε. Είναι ένας άνθρωπος ευερέθιστος, καθίστε. Ευερέθιστος! Λέτε ότι είμαι ευερέθιστος! Είμαστε όλοι έτοιμοι να στείλουμε έναν κακούργο στην ηλεκτρική καρέκλα. Και επειδή μια ονειροπόλεως βάλθηκε να μας λέει ιστορίες για μικρά παιδιά, εσείς παρακαλώ να είστε. Μπορώ να πω κάτι. Πάντοτε θαύμασα σε αυτή τη χώρα ότι κάθε άνθρωπος που θα έχει τη δική του γνώμη. Και αυτός είναι ο λόγος που ήρθα εδώ. Στη δική μου πατρίδα ντρέπομαι να το πω. Καλά, καλά, δεν θα μας διηγηθείτε την ιστορία της ζωής σας. Ας επανέλθουμε στο θέμα. Τι σας έκανε να αλλάξετε ψήφο. Δεν άλλαξε την ψήφο. Εγώ την άλλαξα. Μπα! Θέλετε να μάθετε γιατί? Όχι, αυτό δεν με ενδιαφέρει. Όλα τα φεύγω θα σας πω, εάν με επιτρέψετε. Μα είμαστε στα αλήθεια αναγκασμένοι να ακούμε όλα αυτά. Αυτός ο κύριος επιθυμεί να μιλήσει. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Αυτή η κυρία αποφάσισε να σταθεί μόνη της εναντίον όλων μας. Δεν είπε ότι ο μικρός δεν είναι ένοχος. Είπε μονάχα ότι δεν είναι βεβαία. Λοιπόν, θέλει πολύ κουράγιο για να αντιμετωπίσει κανείς οντομόναχος. Ακόμα κι αν είναι για καλό σκοπό. Το χλευασμό όλων των άλλων. Επιστρέφθηκε σε εμάς την έκδοση της ετοιμιγορίας. Και μας έβαλε σε ένα προβληματισμό. Κατάλαβα ότι ήλπιζε σε μια βοήθεια και της την έδωσα, διότι σέβομαι τα κίνητρά της. Ο μικρός τον οποίον δικάζουν φαίνεται ένα. Όμως τώρα θέλω και εγώ να βεβαιωθώ περισσότερο. Και είδου, το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας είναι 10 με 2. Μιλάω, κυρία μου, και δεν έχετε το δικαίωμα να μου γυρίζετε. Δεν μπορεί να σας ακούσει. Δεν θα το ήθελε κιόλας. Καθίστε. Θα συνεχίσουμε. Νομίζω πως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια μικρή διακοπή. Μια διακοπή. Τι κομμωδία. Εγώ τη γνώμη πως πρέπει να κηρυχθούμε ανακόπη. Η ψήφος του κυρίου δεν εκδοπεί τα πράγματα. Πώς θα βγούμε από εδώ, έχει κανείς καμιά ιδέα? Σας είπα νομίζω ότι είμαι σε μια διαφημιστική εταιρεία, έτσι. Εκεί υπάρχουν κάτι τύποι αρκετά παράξενοι. Όχι ότι είναι στα αλήθεια ιδιότροποι, αλλά ο τρόπος που εκφράζονται. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Εξάλλου αυτό θα σημαίνει και στο δικό σας
επάγγελμα, τι δουλειά κάνετε? Ορολογοποιός. Αλήθεια! Φαίνεται ότι η καλύτερη ορολογοποιή έρχονται από την Ευρώπη. Στο γραφείο, λοιπόν, όταν η συζήτηση έφτανε σε αδιέξοδο, όπως εμάς εδώ τώρα, και αν κάποιος τύπος είχε μια ιδέα, την ανακοίνωνε κάπως έτσι. Προσοχή, μια ιδέα. Ας την ανεβάσουμε στο κοντάρι της σημαίας του να δούμε αν κάποιος την χαιρετήσει. Είναι ηλίθιο, αλλά αστείο. Τι όχι. Κοιτάτε, με συγχωρείτε, Παρασύ. Καταλαβαίνετε ότι από τη στιγμή που... Πάντως σας συγχαίρω, αγαπητέ. Σας συγχαίρω που δεν αφήσατε να σας κυριεύσει αυτή η ηλίθεια στην πόλη. Τι πέστε, είστε πολιτής. Είναι αρχιτέκτονος. Ξέρετε τι πάει να την απολάσει με τον μαλακό. Είναι σε θέση να κρίνετε, σας το λέω. Δεν θα φέρνετε άσχημα. Και εγώ έχω άρχιτα. Καλαβουρίζω, πήγε. Σηκώ στην πλάτη. Το περασμένο χρόνο και με 27.000 δολάρια, πουλώντας μαρμελάδα. Δεν είναι διάσημο. Σοβαρά τώρα. Για 2 λεπτή φασαρία. Τι νομίζετε ότι θα βγάλετε? Τίποτα. Είσαστε όλοι οι ίδιοι εσείς οι άνθρωποι με τη μεγάλη καρδιά. Πάντα πρόκειται να τρέξετε σε το ίδιο κάθε φουταράκι για τις γραμμές. Μονάχα που δεν έχετε το κουράγιο να κάσετε ως την άκρη και τους αναβάλλετε στον δρόμο. Αλλά και όλο που κάνετε να τους πείσετε τα δάκρυα από το μαντήλι. Τότε γιατί κάνετε τον καιρό σας και το δικό μας αυτή την υπόθεση. Στείλτε 5 δολάρια περισσότερο στα φιλανθρωπικά έργα και ας μην το συζητήσουμε περισσότερο. Ακούστε τι. Ο μικρός είναι ένα. Αυτό θα είναι το σημείο στη μέση του προσώπου. Ας γυρίσουμε λοιπόν στα σπίτια μας, μην ξεραθούν τα λαρίδια μας. Θα ξεραθούν εδώ τόσο, όσο έτσι στον βάση. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Ωραία, συλλογική τίποτα. Υποθέτω πως είναι, όπως όλους γνωρίζουν. Τι κουραστική μέρα. Νομίζετε ότι αυτό θα μας τάξει πολύ ακόμα? Δεν ξέρω. Είναι βέβαια ένωση, ξέρετε. Δεν υπάρχει αυτή η πρόβλημα. Εμένα δεν ξέρετε, αυτό δεν με ρωτήσει. Όπου μονάχα του σωμίτου. Πιστεύετε ότι δεν είναι αυτός? Δεν ξέρω. Είναι πιθανό. Ακούστε, δεν σας ξέρω. Αλλά τις θυμάται ότι εδώ κάνετε το μεγαλύτερο σφάλμα όλης της ζωής. Δεν πρέπει να γίνετε ποντί. Υποθέστε ότι είστε στη θέση του μικρού και πρόκειται να σας κρίνει. Δεν ξέρω τι υποθέτω. Γιατί είμαι παρένας συνεργάτης. Το αφεντικό μου κάνει υποθέσεις. Κι όμως, θα κάνω πιο. Υποθέστε ότι μας κάνετε να αλλάξουμε όλοι τον και ότι το παιδί μας θέλει στους αλήθεια τον πατέρα. Εντάξει, ξαναρχίζουμε. Νομίζω πως θα ήταν καλά να κλείσουμε εδώ. Ας μην καθυστερούμε. Ποιος θέλει τον λόγο? Εγώ. Θέλω να σας κάνω μια πρώτη ερώτηση. Ο γέρος που κατοικεί στο κάτω πάτωμα άκουσε το μικρό να φωνάζει σαν τη σκοτώσει. Έπειτα από ένα δευτερόλεπτο άκουσε το κορμί να πέφτει κάτω. Μετά από λίγο είδε το μικρό να ορμά έξω από το σπίτι τρέχοντας. Ωραία. Τι σημαίνει αυτό για εσάς? Αναρωτιέμαι πώς μπόρεσε να ακούσει καθαρά ο γέρος τη φωνή του αγοριού διαμέσου του ταβανιού. Διαμέσου του ταβανιού, το παράθυρο του ήταν ανοιχτό, όπως επίσης και του πάνω πατώματος. Ήταν μια πολύ ζεστή νύχτα, θυμάστε. Ναι, αλλά η φωνή ερχόταν από ένα άλλο διαμέρισμα. Και δεν είναι εύκολο να αναγνωρίσεις μια φωνή. Προπαντός μια φωνή που κραυγάζει. Ο γέρος ορκίστηκε ότι την είχε αναγνωρίσει όμως. Πολύ σωστά. Και μην ξεχνάτε τη μαρτυρία της γυναίκας από την άλλη πλευρά του δρόμου. Κοιτούσε από το ανοιχτό παράθυρο και είδε το παιδί να χτυπά τον πατέρα. Η γυναίκα είδε το χώρο ανάμεσα από τα παράθυρα των 2 τελευταίων βαγόνων ενός τρένου που περνούσε. Το τρένο είχε 6 βαγόνους. Μπορούσε να θυμηθεί τις πιο μικρές λεπτομέρειες. Δεν βλέπω ότι μπορεί να κάνεις να διτάξει αυτό. Λοιπόν, τι θα απαντήσετε? Δεν ξέρω. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό δεν ακούγεται σωστό. Βλέπετε πώς είναι. Μιλάμε στο βράδυ. Για δώστε μου το μολύβι σας. Είναι μήνυ. Είναι μη. Ωραία, περιμένεις. Δεν βρισκόμαστε εδώ για να πέσουμε τα χαρτάκια. Όχι, ρε, γιατί. Μα δεν νομίζετε ότι. Είναι Θα σου ξαναγύρω στη θέση σας. Δεν ξέρω τι με την ατάκη δεν πάω να της γυρίσει, παρακαλώ. Καθίστε κάτω. Την έκανε ιστερία, πραγματική ιστερία. Καλά, άφησε την. Αυτό δεν έχει σημασία. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Δεν βρισκόμαστε εδώ για να παίζουμε. Μα δεν νομίζω ότι. Αϊ, τέλειωσε. Ας καθίσουμε. Σκέφτομαι ένα πράγμα. Για πείτε μου, πόση ώρα χρειάζεται σε ένα ηλεκτρικό τρένο τρέχοντας με όλη του την ταχύτητα για να περάσει από ένα ορισμένο σημείο? Τι έχει να κάνει αυτό με την υπόθεση? Πόσο, απαντήστε μου. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Εσείς? Δεν ξέρω. 10 με 12 δευτερόλεπτα. Τόσο περίπου θα έλεγα κι εγώ. Κανένας άλλος? Και εμένα μου φαίνεται αρκετά. Σε τι χρειάζεται αυτό? Η δική σας γνώμη? Θα έλεγα ναι, 10 δευτερόλεπτα. Σύμφωνοι, ας πούμε 10 δευτερόλεπτα. Τι μας οδηγεί αυτό? Στο εξής. Ένα ηλεκτρικό τρένο χρειάζεται 10 δευτερόλεπτα για να περάσει από ένα ορισμένο σημείο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, από το παράθυρο στο δωμάτιο που έδινε ο πόνος.
Αυτό το παράθυρο είναι τόσο κοντά στη γραμμή του ηλεκτρικού, ώστε μπορεί κανείς σχεδόν απλώνοντας το χέρι του να αγγίξει το τρένο. Συμφωνείτε? Ακριβώς. Έχει ζήσει κανείς από εσάς δίπλα στη γραμμή του ηλεκτρικού? Μόλις ακριβώς τελειώσαμε το βάψιμο ενός διαμερίσματος που έβλεπα στο μετρό. Έμεινε εκεί 3 μέρες. Είμαι αυτοματιστής. Πώς ήταν αυτό? Θέλετε να σας πω? Είχε θόρυβο. Θόρυβο, μπορεί να σε τρελάνει. Αυτό όμως δεν μας ενοχλούσε, σημειώστε. Είμαστε όλοι βουτυγμένοι στην δουλειά. Έχω μείνει κι εγώ σε ένα διαμέρισμα δίπλα στο μετρό. Όταν το παράθυρο είναι ανοιχτό και περνάει το τρένο, ο θόρυβος είναι σωστή κόλαση. Μόλις και που μπορεί κανείς να σκεφτεί. Μόλις και που μπορεί κανείς να σκεφτεί. Πολύ καλά, και έπειτα. Και έπειτα, ας πάρουμε τις 2 μαρτυρίες. Του γέρου και της γυναίκας. Και ας τις συσχετίσουμε. Του γέρου. Λέει ότι άκουσα το παιδί να φωνάζει να σε σκοτώσω και μετά από 1 δευτερόλεπτο το σώμα να πέφτει κάτω. Έτσι δεν είπε 1 δευτερόλεπτο? Ακριβώς. Είχε πει μάλιστα 1 δευτερολεπτάκι. Ας δούμε τώρα τη γυναίκα από την άλλη πλευρά του δρόμου. Κοίταζε, λέει, από το ανοιχτό της παράθυρο και είδε το φόνο ανάμεσα από τα τζάμια των 2 τελευταίων βαγονιών ενός τρένου που περνούσε. Είναι ακριβώς έτσι? Επιμένω, τα 2 τελευταία βαγόνια. Έτσι είναι, μάλιστα. Και λοιπόν. Συμφωνήσαμε ότι αυτό το τρένο χρειάζεται 10 δευτερόλεπτα για να περάσει από το παράθυρο του φόνου. Λοιπόν, εάν η γυναίκα είδε το φόνο ανάμεσα από τα 2 τελευταία βαγόνια, μπορούμε να παραδεχτούμε ότι το σώμα έπεσε την ώρα που περνούσε το τρένο. Μα είναι φανερό. Πριν το πέσιμο του σώματος, έχουμε και 10 δευτερόλεπτα θόρυβο τρένου. Σωστά. Σύμφωνα με όσο δηλώνει ο γέρος, ότι το σώμα έπεσε 1 δευτερόλεπτο μετά την κραυγή, μπορούμε να παραδεχτούμε ότι ο μικρός φώναξε «θα σε σκοτώσω» την ώρα που περνούσε το τρένο. Λοιπόν, ο γέρος έκανε λάθος. Δεν θα μπορούσε να έχει ακούσει το παιδί να φωνάζει «θα σε σκοτώσω». Είναι βέβαιο ότι το άκουσε. Το νομίζετε? Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Είπε ότι το παιδί είχε φωνάξει. Αυτό μου φτάνει. Μα ακόμα κι αν άκουσε κάτι με το θόρυβο του τρένου, δεν θα μπορούσε να ξεχωρίσει τη φωνή. Μα μιλάμε για δευτερόλεπτα. Κανείς δεν μπορεί να είναι ακριβής πάνω σε αυτό το σημείο. Νομίζω ότι η μαρτυρία που κινδυνεύει να στείλει ένα παιδί στην ηλεκτρική καρέκλα οφείλει να είναι ακριβή σε αυτό το σημείο. Τι λέτε? Εγώ δεν πιστεύω πια ότι ο γέρος το άκουσε. Ίσως ναι, είναι πιθανό. Θέλω να πω με το θόρυβο. Στο τέλος τρελαθήκατε. Τρελαθήκατε γιατί να πει ψέματα, τι συμφέρον είχε. Για να το προσέξουν ίσως. Ακόμα μια λεπτή παρατήρηση. Εσείς αγαπητέ μου έπρεπε να γράφετε στις εφημερίδες. Τους αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι βλακίες. Γιατί του μιλάς με αυτόν τον τρόπο? Όποιος μιλάει έτσι σε έναν άνθρωπο της ηλικίας του θα έπρεπε να τον γόνει στη φυλακή. Κατέβαστο. Δεν σου έχουν μάθει τι πάει να πει σεβασμός. Θα σου το μάθω εγώ. Αν του ξαναμιλήσεις με αυτόν τον τρόπο θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Συνεχίστε, κύριε. Πέστε τα όλα όσο θέλετε. Γιατί κατά τη γνώμη σας ο γέρος έλεγε ψέματα? Απλώς τον παρατηρούσα πολύ ώρα. Είχε ένα σκισμένο σακάκι. Σκισμένο κάτω από το μανίκι του. Δεν ξέρω αν το προσέξατε. Μου έκανε πολύ εντύπωση. Θέλω να πω, να είναι κανείς ντυμένος με αυτόν τον τρόπο μπροστά σε ένα δικαστήριο. Ήταν ένας πολύ γερασμένος άνθρωπος με πολύ παλιά ζωή. 80-85 χρόνων. Προχωρούσε αργά προς το κάθισμά του, σέρνοντας το αριστερό του πόδι και δεν ήθελε να φρένονται. Ντρεπό. Ξέρω καλά. Ένας άνθρωπος ήσυχος, δειλός, ασήμιος, που δεν ήξερε τίποτα σε ολόκληρη τη ζωή του. Κανείς δεν τον ήξερε, κανείς δεν τον πρόσεξε, κανείς δεν ζήτησε ποτέ τη γνώμη του. Είναι πολύ θλιβερό, κυρία μου, να είσαι τίποτα στη ζωή σου. Όλοι έχουν ανάγκη από έναν περίγυρο. Να ακουστεί η γνώμη τους έστω και για μία φορά, να το έχουν για ανάμεση. Και σε αυτόν τον άνθρωπο, στο δικαστήριο, του δίνεται η ευκαιρία για πρώτη φορά. Θέλετε να μας κάνετε να πιστέψουμε ότι ο γέρος είπε ψέματα για να κάνει μια φορά στη ζωή του το σπουδαίο? Όχι. Δεν είπε ψέματα. Απλώς τα μεγαλοποίησε λίγο. Είναι βέβαιος ότι άκουσε και ότι αργότερα αναγνώρισε το μικρό. Αυτά είναι φαντασίες. Πού το ξέρετε εσείς? Μιλάω εκ πείρας. Τότε είναι αγγελούδιο μικρό. Μήπως θέλει κανείς παστίλες για το λαιμό? Θα πάρω μια, ευχαριστώ. Πείτε ό,τι θέλετε. Εγώ δεν βλέπω πως κάποιος μπορεί να σκεφτεί ότι ο μικρός δεν είναι ένοχος. Υπάρχει και κάτι ακόμα. Έχουμε νομίζω αποδείξει ότι ο γέρος δεν θα μπορούσε να διαγούσει το παιδί να φωνάζει να σε σκοτώσω. Αλλά ας υποθέσουμε. Δεν έχετε αποδείξει απολύτως τίποτα. Ας υποθέσουμε ότι το άκουσε.
Ας δούμε όμως πόσοι από εμάς χρησιμοποιούμε καθημερινά αυτή τη φράση. Θα μπορούσα να σε σκοτώσω γι' αυτό. Αν το επαναλάβεις αυτό, παιδί μου, σε σκοτώνω. Πήγαινε Κυριακή, σκότωσέ τον. Όλος ο κόσμος το χρησιμοποιεί αυτό κάθε μέρα. Μήπως αυτό σημαίνει ότι όλος ο κόσμος αποτελείται από εκατομμύρια δολοφόνους? Ναι, αλλά αυτό δεν έχει καμία σχέση. Ο μικρός φώναξε με όλο το θυμό. Μήπως νομίζετε ότι δεν το σκέφτηκε? Όταν κάποιος λέει θα σε σκοτώσω με τον τρόπο που το είπε, το σκέφτηκε. Δεν ξέρω. Θυμάμαι μια μέρα, πάνω δύο εβδομάδες τώρα, τσακώθηκα με έναν συνάδελφο που δουλεύει μέσα στην τράπεζα. Με είπε λεγόμενη και εγώ φώναξα και δεν Δεν μας φάτσα! Άγια! Αυτή η τύψα είναι έτοιμη να μας φιλήσει. Ο μικρός είπε ότι θα σκότωνε τον πατέρα του και το σκότωσε. Πιστεύετε ότι θα το διαλαλούσε σε όλη την γειτονιά? Είναι πιο έξυπνος από όσο φαίνεται. Έξυπνος, αυτός ο προπολίτης. Αυτός καλά δεν ξέρει να μιλήσει εγγλέζικα. Δεν ξέρει να μιλήσει εγγλέζικα. Επιθυμώ να αλλάξω την ψήφο. Ψηφίζω αυτό. Τι? Άκουσα. Είστε βέβαιος? Είμαι βέβαιος. Η ψηφοφορία είναι 9 με 3 υπέρ του κατηγορουμένου. Αυτό είναι αποτάγραφο. Μα για όνομα του Θεού, σε τι στηριζόσαστε για να αλλάξετε την ψήφο σας? Στις ιστορίες αυτής της τύπης σας. Καλά θα έκανε να γράφει στο μικρό του ντέκτη. Θα κέρδισε μια περιουσία. Ο δικηγόρος δείχνει ότι δεν υπάρχουν μία πιθανότητα στις 10.000. Το κατάλαβε από την αρχή. Ναι, ο ίδιος ο δικηγόρος. Οι δικηγόροι στεγνιούνται. Και ο δικηγόρος του μικρού ήταν διορισμένος από το δικαστήριο. Και τι πάει να πει αυτό? Αυτό πάει να πει ότι δεν θα διάλεγε από μόνος του αυτή την υπόθεση και θα στενοχωρήθηκε που τον διόρισε. Είναι μια υπόθεση που δεν αποφέρει τίποτα, ούτε χρήμα, ούτε δόξα. Καταλαβαίνετε. Δεν αποτελεί κάτι δελεαστικό για ένα νέο δικηγόρο. Λοιπόν, αφήνει να εξελίσσεται η υπόθεση χωρίς να δίνει σημασία. Για να κερδίσεις, πρέπει να πιστεύεις. Και όπως εσείς οι ίδια είπατε πριν από λίγο, αυτός ξεκάθαρα δεν πίστευε. Ποιος διάολος θα πίστευε, όχι ο ίδιος αυτός ο βλάκας. Ελάτε, μα το Θεό. Ας προχωρήσουμε. Κοιτάξτε την ώρα. Με συγχωρείτε. Έχω εδώ κάποιες σημειώσεις. Θα ήθελα να πω κάτι. Παρακολούθησα όλη τη συζήτηση και θεωρώ τελείως καλόπιστα ότι η κυρία επεσήμανε ορισμένα σημεία. Έτσι που παρουσιάζεται η υπόθεση στο δικαστήριο, ο μικρός φαίνεται ένοχος. Αυτό όμως είναι η επιφάνεια. Από εκεί και πέρα προχωρεί κανείς στο βάθος. Ίσως αν προχωρούσαμε πιο βαθιά. Ακούστε κάτι που Προχωράω εκεί. Μιλάω, κυρία, σας παρακαλώ. Θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Παραδεχόμαστε ότι ο μικρός έκανε το φόνο. Χτύπησε τον πατέρα του κατάστηφα και έφυγε. Η ώρα ήταν 12 και 10 το βράδυ. Μάλιστα. Ας δούμε λοιπόν πώς τον έπιασε η αστυνομία. Ξαναγύρισε στο σπίτι 3 ώρες αργότερα και βρήκε δύο αστυνομικούς που τον περίμεναν στο διάδρομο σπιτιού του. Το ερώτημα που θέλω να θέσω είναι το εξής. Αν πράγματι σκότωσε τον πατέρα του, γιατί ξαναγύρισε στο σπίτι του 3 ώρες αργότερα? Δεν φοβήθηκε λοιπόν να πιαστεί? Ερχόταν να αναζητήσει το μαχαίρι. Δεν είναι καλό, ξέρετε, να αφήνουν μαχαίρια στα σπίτια των ανθρώπων. Προπαντός στο σπίτι του πατέρα. Δεν βλέπω ότι το γελίο βρίσκεται. Ο μικρός ξέρει καλά ότι υπήρχαν άνθρωποι, οι φίλοι στο καφενείο, που είχαν δει το μαχαίρι και μπορούσαν να το αναγνωρίσουν. Έπρεπε να το πάρει πριν από την αστυνομία. Αυτό παραδέχεται μαλατό γιατί το άφησε. Πιστεύω ότι έφυγε προηγουμένως από τον πανικό και αυτό το σκέφτηκε αργότερα. Όταν ηρέμησε, τη θυμήθηκε ότι δεν θα αφήσει την κάρτα. Ναι, τότε θα πρέπει να συμφωνήσουμε για τη λέξη πανικός. Γιατί αν ο πανικός του παιδιού τον ανάγκασε να φύγει, το επέτρεψε όμως να μην αφήσει. Τότε που αρχίζει και πού τελειώνει ο πανικός? Ελάτε τα σιγά! Με ποιους είστε, ψηφίσατε εδώ! Δεν ανήκω σε μία ή στην άλλη πλευρά, απλώς το ένα ερώτημα. Δεν ξέρω αν κρίνω σωστά, αλλά αν ήμουν στη θέση του μικρού και είχα σκοτώσει τον πατέρα και γίνονταν όλα τα άλλα, θα ξαναγύρισα να βρω το μαχαίρι. Στοιχηματίζει πως πίστευε πως το σώμα δεν τον έχει δει κανείς και πως το σώμα δεν έχει ακόμα ανακαλυφθεί. Μην ξεχνάτε ότι ήταν νύχτα. Σίγουρα θα πίστευε ότι το σώμα δεν θα ανακαλυφθεί πριν το πρωί της επομένης. Με συγχωρείτε, σας διακόπτω. Η γυναίκα κατέθεσε πως όταν είδε το φόνο έβγαλε μια κραυγή. Είπε πως φώναξε και ύστερα κάλεσε την αστυνομία τηλεφωνικός. Το παιδί δεν μπορεί να μην άκουσε την κραυγή. Αν ήταν όντως ο δολοφόνος, γνωρίζοντας πως κάποιος τον είδε, θα ξαναγύρισε. Δύο πράγματα έχω να σας απαντήσω. Πρώτον, ήταν εκτός εαυτού και αναγκαστικά δεν συνέβησε τη φωνή με το φόνο. Και δεύτερον, κατοικεί σε μια συνοικία όπου όλος ο κόσμος φωνάζει. Ορίστε η απάντησή σας. Ίσως. Πραγματικά, ίσως να σκότωσε τον πατέρα του, να μην άκουσε την κραυγή, να χρειάστηκαν 3 ώρες για να ηρεμήσει και να επέστρεψε με κίνδυνο να συλληφθεί για να πάρει το μαχαίρι. Ίσως. Αλλά ίσως και όχι. Και σκέφτομαι τώρα ότι έχουμε πια αρκετά αμφίβολα σημεία για να αναρωτηθούμε αν ήταν όντως εκεί όταν έγινε το έγκλημα. Για ποιες αμφιβολίες μιλάτε? Ο γέρος σου γίνεται να φεύγει από το σπίτι. Δεν αλλάζω γνώμη. Παρά τι τα γεγονότα σας λέω.
Ο Κέρας τον είδε ή δεν τον είδε στις 12 και 10 να φεύγει από το σπίτι? Ναι ή όχι? Είπε ότι τον είδε. Είπε ότι τον είδε. Τι σκεφτόσαστε πάνω σε αυτό? Οι μάρτυρες μπορεί να κάνουν λάθος. Μπορεί να κάνουν λάθος όταν θέλουν να κάνουν λάθος. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Μάτστε επιτέλους να φωνάζετε. Έχετε μερικά καλά. Είναι μερικές βαριές εκφράσεις που αποφεύγουμε εδώ. Αυτή η τύπη είναι κατατρομαγμένη. Άκουσα τη γραφή, δεν την άκουσα περί αυτού πρόκειται. Συσιάνοι δεν μιλάτε παρά για μικρολεπτομέρειες. Υπάρχει όμως η ουσία. Στο λόγο μου θα έλεγε κανείς πως ξαφνικά όλος ο κόσμος. Ζητάω νέα ψηφοφορία. Μα πες τα τριφωνιλά! Ζητούν νέα ψηφοφορία. Ξανακαθίστε λοιπόν. Δεν έχω ξαναδεί στη ζωή να κάνει τόσους χρόνους για το τίποτα. Δεν θα κρατήσει παρά ένα δευτερόλεπτο. Προτείνω για συντομία να μετρήσουμε τις αθωωτικές ψήφους. Είστε σύμφωνοι με αυτό? Πολύ σωστά. Όσοι ψηφίσουν αθώους να σηκώσουν το χέρι. 3 αθώους σε 9 ένοχους. Πάντα η ίδια ιστορία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Μπορούμε να φύγουμε έτσι ως την Κυριακή. Με συγχωρείτε. Ψηφίζω αθώος. Σοβαρά τώρα. Σταματήστε μιλάτε. Το παιδί είναι ένοχο, είναι ενοχάνερο. Γιατί δεν συγκρατηθήκατε? Μιλήστε τους αν θέλετε. Η ψηφοφορία είναι πετάει τελείω. Η ψηφοφορία είναι 8 με 4 υπέρ του κατηγορουμένου. Για πού. Τι, ποιος είναι ο λόγος που άλλαξε την γνώμη σας? Από συμπόνια. Τι, μάτωσε ξαφνικά η καρδιά σας για αυτό το προμόπεδο? Πείτε μου τι σας συμβαίνει. Μήπως είναι η εβδομάδα καλοσύνης για τον πονεμένο αδελφό? Με το να σηκωθείτε και να μου πείτε καθαρά ποιος είναι ο λόγος που αλλάξατε την ψήφο σας. Εμπρός. Εμπρός όρθια, πείτε μου τα επιχειρήματά σας. Δεν έχω να σας πω τίποτα. Στο μυαλό μου υπάρχει μια σοβαρή αμφιβολία. Αυτό είναι όλο. Ποια αμφιβολία? Λόγια. Για προσέξτε. Ήταν το μικρό να καθόνει αυτό το σίδερο στο στήθος του πατέρα. Αυτό. Ποια είναι η σοβαρή αμφιβολία σας λοιπόν, κυρία? Δεν είναι αυτό το αληθινό, σας το επισημαίνω. Ποιο αληθινό? Μαχαίρι. Το αληθινό μαχαίρι το άλλο. Το κανονάει κοροϊδία. Κοροϊδία! Είναι στα αλήθεια απίστευτο. Αφάνταστο να σας βλέπει κανείς να βγάζετε από όλες τις αίθουσες αυτές τις απίθανες ιστορίες. Λοιπόν, αυτή η κυρία καθόταν στις πρώτες σειρές των καθισμάτων του Ματς Χάρλερ του Ουάσιγκτον, ορκίζομαι ότι θα έλεγε ότι κέρδισαν οι Ουάσιγκτον. Για πέστε μου λοιπόν. Και ο γέρος δεν σηκώθηκε. Δεν έπρεξε ως την πόρτα του. Δεν είδε το παιδί να παρατάει το σπίτι του 15 δευτερόλεπτα με κάτω φόνο και μας είπε αυτά για να κάνει τις σπουδές. Ελάτε κανείς. Δεν είναι στο λεπτό. Είπα ότι ο Σιγκρέτης στην πόρτα. Έτρεξε, περπάτησε, τι έχει να κάνει αυτό. Ή και πάλι, ψέματα. Είπε ότι έτρεξε στην πόρτα. Ναι, πιστεύω ότι το είπα αυτό. Δεν θυμάμαι ακριβώς τις λέξεις, αλλά δεν βλέπω πως θα μπορούσε να τρέξει. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αφού ορκίστηκε, είπε ότι πήγε από το δωμάτιό του στην πόρτα της εισόδου. Αυτό νομίζω μας φτάνει. Πού βρίσκεται το δωμάτιο του? Μα στο βάθο του κέντρό μου. Δεν το θυμόσαστε εσείς αυτό που θυμόσαστε τα πάντα. Κύριε Πρόεδρε των Ενόρκων, θα ήθελα να ρίξω μια ματιά στο σχέδιο του διαμερίσματος. Αυτό είναι. Καινούργιο κόλπο. Γιατί δεν λέτε να αρχίσει τη δίκη από την αρχή. Έτσι θα βλέπετε πιο καθαρά. Κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, άκουσα. Ωραία, πολύ ωραία. Και λοιπόν, είστε οι μόνοι εδώ μέσα που θέλει όλη την ώρα να βλέπει τα πιστήρια. Εγώ θέλω να το δω. Και εγώ θα ήθελα να σταματήσουμε να κάνουμε τον καιρό. Θα μπορούσαμε ίσως επίσης να πάμε εν σώματι στον τόπο του εγκλήματος και να πέσουμε με τα μούτρα να βρούμε ενδείξεις. Όχι. Εκτός αν το ήθελε κανείς. Θέλω να δω πως ένας γέρος που σέρνει το πόδι του από σπάσιμο που του συνέβη τον περασμένο χρόνο μπορεί να πάει από το κρεβάτι του στην πόρτα της εισόδου σε 15 δευτερόλεπτα. Νομίζω πως είπε 20 δευτερόλεπτα. 20 δευτερόλεπτα. Μην πάτε ακόμα να αλλάξετε. Είπε 15. Όχι, είπε 20. Άλλωστε, πώς ξέρει πόσο διαρκούν 15 δευτερόλεπτα? Είπε 15 δευτερόλεπτα και ήταν μάλιστα πολύ κατηγορηματικός. Ναι, αλλά είναι γέρος. Τον είδα. Το μισό του καιρό δεν κάνει τίποτα άλλο που να μιλάει ηλίθεια για πράγματα τόσο μπερδεμένα. Πώς μπορεί να είναι κατηγορηματικός σε κάτι που Δεν βλέπω τι προσπαθούμε να αποδείξουμε. Ο άνθρωπος είπε ότι είχε δει το παιδί να φεύγει. Ας το εξετάσουμε λεπτομερώς. Λέει ότι αμέσως μετά το πέσιμο του σώματος στο επάνω πάτωμα, άκουσε βήματα να κατευθύνονται στην πόρτα της εισόδου. Ύστερα άκουσε την πόρτα να ανοίγει και τα βήματα να κατεβαίνουν τις σκάλες. Λέει ότι πήγε όσο πιο γρήγορα μπορούσε και άνοιξε τη δική του πόρτα. Ορκίστηκε ότι δεν χρειάστηκαν παραπάνω από 15 δευτερόλεπτα. Αν όλο ο πόνος άρχισε να Αυτό είπε τι θέλατε. Ίσως δεν είπα αυτό. εν πάση περιπτώσει το είπε. Αγαπητοί μου, ονομάζω
Βασιλιάς της Παζοκεφαλιά. Δεν μου λέτε, δεν μπορείτε να πάψετε να φυλάτε πνεύμα. Για 3 δολάρια την ημέρα είστε υποχρεωμένοι να ακούτε όσα λέγονται σε αυτή την αίθουσα. Εγώ δεν θα το κάνω. Λοιπόν, τώρα που σας πέρασε το σχέδιο, τι θα κάνετε? Μπορώ να το δω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το δωμάτιο, το διαμέρισμα που έγινε το φόρο. Του γέρου τελείως παρόμοιο, βρίσκεται ακριβώς από κάτω. Εδώ είναι η γραμμή του εναέριου τρένου. Το δωμάτιο, το άλλο δωμάτιο, η κοινή σάλα, η κουζίνα, το μπάνιο. Ο διάδρομος, η πόρτα της εισόδου και τέρμα δεξιά οι σκάλες. Ο γέρος κοιμόταν σε αυτό εδώ το δωμάτιο. Λέει ότι σηκώθηκε, βγήκε στο διάδρομο και άνοιξε την πόρτα της εισόδου και κοίταξε έξω τη στιγμή ακριβώς που το αγόρι κατέβαινε τα σκαλιά. Συμφωνεί? Είναι η 19η φορά που ακούω αυτή την ιστορία. 15 δευτερόλεπτα αφού άκουσα το σώμα να πέφτει. Ακριβώς. Το κρεβάτι του γέρου είναι δίπλα στο παράθυρο. Η απόσταση ανάμεσα στο κρεβάτι του και την πόρτα του δωματίου του είναι 3,5 μέτρα. Το μάκρος του διαδρόμου είναι 13,5 μέτρα. Λοιπόν, ή να σηκωθεί, να περπατήσει 3,5 μέτρα, να βγει στο διάδρομο, να περπατήσει 13,5 μέτρα και να ανοίξει την πόρτα της εισόδου. Και όλα αυτά σε 15 δευτερόλεπτα. Μα σας φαίνεται δυνατό? Βέβαια και είναι δυνατό. Σας θυμίζω ότι περπατούσε μόνο πολύ αργά. Χρειάστηκε βοήθεια για να καθίσει στη θέση του μαρτύρου. Εντάξει, πάντως δεν πρόκειται και για στρατιωτική παρέλαση, έτσι δεν είναι? Ούτε καν στρατιωτική πορεία. Για έναν γέρο άνθρωπο και μάλιστα με το πόδι σπασμένο τον περασμένο χρόνο. Είναι μακρύς δρόμος. Τι κάνετε εκεί πέρα? Μια δοκιμή. Θέλω να δω πόση ώρα το χρειάστηκε. Πώς θα το δείτε αυτό? Παιδιά, τι πράγματα είναι αυτά πάλι? Να δοκιμή σου είπα. Δώστε το φωτογράφισμα. Λοιπόν, αυτά τα δύο καθίσματα παριστάνουν το κρεβάτι του γέρου. Μετρώ την απόσταση του πνευματίου 3,5 μέτρα. Δώστε το φωτογράφισμα. Εδώ είναι η πόρτα του πνευματίου. Μα είναι βλακία, αυτό δεν έχει καμία σχέση. Ο μονογόπος αυτό με ενδιαφέρει. Το μάκρος του διαδρόμου είναι 13,5 μέτρα. Τα μετρώ. Είναι καθαρή τρέλα, χάνουμε τον καιρό μας. Αφού όλα αυτά δεν έχουν βάλει 15 δευτερόλεπτα, μπορούμε να διαθέσουμε αυτό το χρόνο. Εσείς, δεν μας ενοχλείτε. Δώστε μου αυτό το κάθισμα. Εδώ είναι η πόρτα της εισόδου που οδηγεί στο κεφαλόσκαλο και στη σκάλα. Ο γέρος είχε πει ότι ήταν κλειστή με μια αλυσίδα. Σωστά. Ποιος έχει ρολόι με τρίτο λεπτοδείχτη? Εγώ. Ωραία. Όταν θα θέλετε να ξεκινήσω, χτυπήστε το πόδι. Το χτύπημα του ποδιού θα σημαίνει το πέσιμο του σώματος. Αρχίστε να μετράτε μόλις σηκωθώ από εδώ. Καλά και εμείς τι θα κάνουμε. Ενίγματα παίζουμε. Δεν έχω κάνει τέτοια πράγματα στη ζωή μου, όχι ποτέ στη ζωή μου. Ορίστε, είναι έτοιμοι. Περιμένω να πάει ο 6,60. Κάντε την κίνηση πιο γρήγορα. Ο Γιάννης περπατούσε 2 φορές πιο γρήγορα. Νομίζω ότι πηγαίνει πιο γρήγορα από τον γέρο στην αίθουσα. Εγώ δεν έχω αυτή τη γνώμη. Καλά, επιταχύνω. Λοιπόν, άντε να τελειώνει. Σταμάτα επιτέλους. Στοπ! Μάλιστα. Πόση ώρα? Ακριβώς 40 δευτερόλεπτα. Η γνώμη μου, χωρίς καμία επιφύλαξη, είναι ότι ο γέρος άκουσε το δράμα πάνω από το κεφάλι του, όπως λέει. Τις φωνές, τη φιλονικία, το πέσιμο του σώματος, τα βήματα που έτρεχαν στην πόρτα και ύστερα κατέβηκαν τις σκάλες. Όλα αυτά σωστά. Αλλά δεν μπόρεσε να δει τον άνθρωπο που κατέβαινε και φαντάστηκε ότι ήταν το αγόρι. Πιστεύω αυτό είναι πιθανό. Φαντάστηκε. Φαντάστηκε να πείτε στις άλλοι. Αλήθεια. Έχω πει στη ζωή μου ως τώρα όλων των ειδών της εσχρότητας, αλλά αυτή εδώ είσαι ξεπερνάει. Να της το πείτε λίγο. Ήρθατε εδώ εσείς και η σπλαχνία σας και βάλθηκε η καρδιά σας να ματώνει παντός κάτω στο πάτωνο για τα δυστυχισμένα παιδιά και την κοινωνική αδικία. Και κάτι κυρίες που έχουμε εδώ με ευαίσθητη καρδιά αρχίζουν να ταρίζουν. Όσο σήμερα δεν θα με καταφέρει τώρα. Δεν θα με καταφέρει. Ο μικρός ο Μίγυλος που έδωσε το χτύπημα είναι λίγο φαϊνότερο και πρέπει να ψηθεί. Και είμαστε έτοιμοι όλοι να τον αφήσουμε να ξεγλιστρήσει ανάμεσα από τα δάχτυλά μας. Δάχτυλά σας. Ιστοδήμιος. Είναι αντιπρόσωπός μου. Στοιχηματίζω ότι θα θέλατε πολύ να γυρίσετε αυτό το κουμπί της ηλεκτρικής καρέκλας. Γι' αυτόν το μικρό το παραδέχομαι. Παραδέχομαι πως θα το ήθελα αυτό. Λυπάμαι για λογαριασμό σας. Μην άρχισετε τώρα να ασχολείστε με μένα. Πώς μπορεί κανείς να βλέπει να γυρνούν αυτό το κουμπί? Είναι κάτι που ξεπερνά τις δυνάμεις μου. Σας παρατήρησα από την πρώτη στιγμή που μπήκαμε εδώ.
Είστε τυφλωμένος από πνεύμα εκδίκησης. Σας παρακαλώ να πάψετε. Μισείτε αυτό το παιδί. Όχι για αυτό που έκανε, αλλά για λόγους σκοτεινούς που σας είναι προσωπικοί. Τι λες τώρα? Είστε ένας σαδιστής. Θα το κλείσετε! Πίσω! Πίσω! Θα τη σκοτώσω! Θα τη σκοτώσω! Να, μήπως πραγματικά θέλετε να με σκοτώσετε? Όχι, όλα πάνε καλά. Μια μικρή προδικία. Τελειώσαμε αυτό. Ευχαριστώ. Με κοιτάτε όλοι σαν ένα παράξενο ζώο. Υποθέτω πως δεν έπρεπε να πει κανείς κάτι. Με συγχωρείτε, αλλά σκέφτομαι ότι. Με συγχωρείτε. Γιατί είστε τόσο γενικοί? Για τον ίδιο λόγο που σας κάνει να μιλήσετε εσείς. Όλη αυτή η φασαρία δεν είμαστε εδώ για να κάνουμε καυγάδες. Έχουμε μία ευθύνη. Σκέφτομαι ότι είναι σπουδαίο πράγμα στη δημοκρατία να είμαστε, τέλος πάντων, να μας προσκαλούν. Ναι, να μας προσκαλούν με επιστολή για να έρθουμε εδώ, σε αυτή τη θέση. Και να αποφασίσουμε για την αθωότητα ή την ενοχή ενός ανθρώπου που δεν έχουμε συναντήσει ποτέ στη ζωή μας. Δεν έχουμε να κερδίσουμε, να χάσουμε τίποτα εκδίδοντας την πληγορία. Αυτό είναι που θεμελιώνει τη δύναμή μας. Δεν έχουμε να ασχοληθούμε με προσωπικά ζητήματα. Ευχαριστώ. Αν δεν έχει κανείς καμία ιδέα, δεν έχουμε καμία. Ας την ακούσουμε. Ας τη ρίξουμε στη ζυγαριά να δούμε αν είναι σωστή. Ας τη ρίξουμε στη ζυγαριά. Να δούμε αν είναι σωστή. Όταν το παιδί έφτασε στο σπίτι του, θα έχουμε τι έννοια. Καλή φοβερή ζέστη. Δεν υδρώνεται. Δεν υδρώνω ποτέ. Για πέστε μου, δεν είναι καιρός να κάνουμε μια νέα ψηφοφορία? Μπράβο! Και ύστερα να χορέψουμε για θάματα αγωτά. Κύριε Πρόεδρε των Ενόρκων. Προσωπικά συμφωνώ. Έχει κανείς αντίρρηση? Τι φορά προσοχή όμως, ανοιχτή ψηφοφορία. Να ξέρει κανείς φανερά που ανοιχτεί ο καθένας από εμάς. Σύμφωνοι. Διαφωνεί κανείς με αυτό? Πολύ ωραία. Ξεκινάμε με τη σειρά. Ψηφίζω πρώτος. Ψηφίζω ένοχος. Η δεύτερη. Αυτός. Ο τρίτος. Η τέταρτη. Ένοχος. Ο πέμπτος. Αθώος. Ο έκτος. Αθώος. Αθώος. Η έβδομη. Ένοχος. Η όγδοη. Αθώος. Ο ένατος. Αθώος. Η δέκατη. Ένοχος. Η ενδέκατη. Αθώος. Η δωδέκατη. Η δωδέκατη. Ένοχος. 6/6. Αυτό είναι. Πάει το μάτς. Θα πρέπει να παίξουν και παράταση. 6/6. Είναι ντροπή. Υπάρχουν ορισμένοι εδώ μέσα που δεν έχουν πια τα μυαλά τους. Ένα παιδί σαν κι αυτό. Θα πήγα! Μα δεν μας ενδιαφέρει για το χαρακτήρα του. Αυτά που εξετάζουμε είναι τα γεγονότα. Τα γεγονότα μην τα αναφέρετε πια. Τα γεγονότα με αρρώστησαν. Τα γεγονότα θα με κάνουν να σκάσω. Εσείς όμως θα παραμορφώνετε τα γεγονότα. Όπως σας αρέσει. Μα σταματήστε να φωνάζετε επιτέλους. Φωνάζετε συνεχώς. Αμάν αυτή την γυναίκα, αμάν. Μια ζέστη εδώ μέσα. Θέλετε λίγο νερό? Θα βρέξει. Σοβαρά. Γιατί αλλάξατε? Μου φάνηκε πως... Πα και εμένα μου φάνηκε ότι αλλάξατε με τον αέρα. Σαν ένα ανεμωθεί. Εγώ, καθόλου μάλιστα. Υπάρχουν ένα σωρό λεπτομέρειες που... δεν βγήκαν. Ανοησίες. Με το να τα πω και εξετάζετε χάσατε το πούσουλα. Αυτή είναι η αλήθεια. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ειλικρινά δεν νομίζω πως έχετε το δικαίωμα. Καλά, καλά. Φωνακλού. Μάλιστα. Κοιτάξτε εκεί. Θα προσκαληθούν τα πάντα. Νομίζω ναι, χωρίς αμφιβολία. Κοιτάξτε πώς παίρνει. Αυτό που του βρίσκει μια καταιγίδα πάνε 1-2 χρόνια. Την ώρα του μάτς. Χάνουμε 7-6. Αλλά ήταν η σειρά μας να πάρουμε την μπάλα. Και τότε μια χώρα απίστευτη. Είχαμε αυτό το νεαρό Σλάτερη. Ένα πραγματικό θηρίο. Ξέχασα να σας πω πως ήμουν βοηθός προπονητής στο κολέγιο Μάρκορ και λίγο έξω από τη Νέα Υόρκη. Λοιπόν, η γνώμη σας. Αυτή η ισοψηφία είναι μάλλον ανθρωπή ψεματά. Μάλιστα. Λοιπόν, και με την ευκαιρία καταλαβαίνετε, όταν αυτή η τύπισσα που δεν ξέρω καν το όνομά του με κάνει να πέσω στην παγίδα, αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα, ξέρετε. Τι να κάνω, παραστηρωμένο. Χωρίς να το θέλω. Όταν λοιπόν άρχισε να με αποκαλεί, ξέρω εγώ τι σαφιστή και όλα τα άλλα, να ξέχασα την ψυχραιμία. Καταλαβαίνω ότι δεν έχει σημασία στη θέση μου. Έκανε καλή δουλειά. Ποιο? Αυτή η 8η. Μάλιστα. Πρέπει να τελειώνουμε. Ακούστε τι προτείνω.
Είμαι έτοιμη να πω απευθείας στο δικαστήριο και να πω ότι το σώμα των ενάρκων θα βγει σε καταγραφόβιο. Δεν θα καταλήξουμε πουθενά. Συμφωνώ μαζί σας. Πάμε να βρούμε τον δικαστή και ο μικρός θα δοκιμάσει την δίκη του με 12 άλλους ενόρους. Δεν νομίζω να δεχτεί ο δικαστής αυτή τη λύση. Δεν έχει περάσει και πολλή ώρα που βρισκόμαστε εδώ. Νομίζετε. Ωραία. Ούτε κι εγώ συμφωνώ σε αυτό. Διάολε, ξέρετε πολύ καλά ότι με άλλους ενόρους ο μικρός θα καταδικαστεί. Εμπρός, ας το ανετηθούμε. Ωστόσο, θέλω να σας το δηλώσω. Δεν ακούτε. Κανείς δεν θα με κάνει να αλλάξω γνώμη. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Συνεχίζετε να πιστεύετε πως δεν υπάρχει θέση για μια σοβαρή αμφιβολία. Το πιστεύω, ναι. Και έτοιμε. Ίσως να μην ξέρετε λοιπόν τι ακριβώς σημαίνει σοβαρή αμφιβολία. Πώς δεν ξέρετε. Όλοι αυτοί οι νέοι τρυπώνουν σε αυτή τη χώρα για να σώσουν το πεζί τους. Και πριν προλάβουν να αναπνεύσουν, σας λένε τι πρέπει να κάνετε. Μιλάμε για κατακάτω. Όχι! Και πρέπει να παραδεχτείτε ότι κανένας εδώ δεν σας ρώτησε που γεννηθήκατε. Εδώ γεννήθηκα, κυρία. Και ο πατέρας σας δεν θα μας έκανε κακό να παίρνει μερικά μαθήματα από αυτούς τους βρωμοπρόσφυγες όπως τους λέτε. Θα μπορούσε να μας διδάξουν μερικά πράγματα χρήσιμα. Δεν είμαστε τόσο καλά. Σας παρακαλώ, φτάνει. Το έχω συνηθίσει. Ευχαριστώ. Όχι, αυτό δεν αρκεί. Καλά. Ζητώ συγγνώμη. Αυτό δεν θέλετε. Ακριβώς αυτό. Λοιπόν, το επεισόδιο τέλειωσε. Έχει κανείς κάτι επικοδομητικό να πει? Θα ήθελα να εξακριβώσω ένα σημείο λεπτομερό. Ένα από τα απλούς κατηγορίας είναι το γεγονός ότι ο μικρός, αφού δήλωσε ότι είχε πάει στον κινηματογράφο την ώρα του εγκλήματος, δεν μπορούσε να θυμηθεί ούτε ποιες ταινίες είχε δει, ούτε ποιοι ηθοποιοί έδειξαν. Η κυρία έπαιρνε πολύ σε αυτό το σημείο. Μάλιστα, ήταν το μόνο άλοθη που πρόβαλε ο μικρός και δεν μπόρεσε να βρει μια λέξη για να το υποστηρίξει. Δοκιμάστε να μπείτε στη θέση του. Νομίζετε ότι εσείς θα ήσασταν ικανοί να κάνετε τη μνήμη σας να δουλέψει ύστερα από τον κλονισμό που σας βρίσκει ξαφνικά μπροστά στο πτώμα του πατέρα σας? Νομίζω ναι. Ειδικά αν από τη λειτουργία της μνήμης μου εξαρτάται η ζωή μου. Αλλά είναι πολύ απλό βέβαια. Αν δεν μπόρεσε να θυμηθεί τα φιλμ του κινηματογράφου, είναι επειδή απλούστατα δεν είχε πάει. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε ότι σύμφωνα με τις μαρτυρίες, οι αστυνομικοί τον εξέτασαν στην κουζίνα. Δίπλα ακριβώς από το δωμάτιο που κοίταταν το πτώμα του πατέρα. Πιστεύετε ότι εσείς θα μπορούσατε να θυμηθείτε όλες αυτές τις λεπτομέρειες μέσα σε αυτές τις συνθήκες? Το πιστεύω. Ακόμα και κάτω από την επίδραση ενός σοκ. Ακόμα και κάτω από την επίδραση ενός σοκ. Μπροστά μου στο δικαστήριο θυμήθηκε και τις ταινίες και τους ηθοποιούς. Μάλιστα. Είχαν περάσει 3 μήνες από τη μύθο του φόνου μέχρι την αρχή της δίκης. Ο δικηγόρος είχε όλο τον καιρό να του τα μάθει αποστήθηση. Δεν είναι πολύ δύσκολο να βρει κανείς το πρόγραμμα ενός κινηματογράφου που δόθηκε μια νύχτα. Όχι, εκείνο το βράδυ όταν ένας αστυνομικός τον ρώτησε, δεν μπόρεσε να θυμηθεί τίποτα από τα φίλη. Μα απολύτως τίποτα. Μπορώ να σας κάνω μια προσωπική ερώτηση? Ορίστε. Πού ήσασταν χθες το βράδυ? Ήμουν στο σπίτι μου. Και προχθές? Μα σε τι αποβλέπουν όλα αυτά. Εντάξει, είναι όλα καλά. Βγαίνοντας από εδώ, πήγα στο γραφείο μου, που έμεινα στις 8.30. Ύστερα πήγα στο σπίτι μου και κοιμήθηκα. Και το αμέσως προηγούμενο βράδυ. Το αμέσως προηγούμενο ήταν Τρίτη. Τρίτη βράδυ. Α, ναι, ήταν οι αγώνες του μπριτζ. Έπαιξα μπριτζ. Και τη Δευτέρα το βράδυ? Μέχρι να τη φτάσετε στην παραμονή των Χριστουγέννων θα μας καταφέρετε. Δευτέρα βράδυ. Ήμουν στον κινηματογράφο με τον άντρα μου. Ποιο φιλμ έπαιζε? Τον Κόκκινο Κύκλο. Ένα πολύ ωραίο φιλμ. Και το άλλο? Το δεύτερο φιλμ ήταν η έξοχη κυρία κάτι. Κυρία Μπέντριτζ, η έξοχη κυρία Μπέντριτζ. Το έχω δει. Λέγεται εκπληκτική κυρία Μπέντριτζ. Η εκπληκτική κυρία Μπέντριτζ. Αυτό είναι σωστό. Ποια ήταν η εκπληκτική κυρία Μπέντριτζ? Μια ηθοποιός με ελαφρυνή. Πολύ νόστιμη. Μπάρμπαρα Λάνι. Κάπως έτσι. Ποια άλλη? Ηθοποιοί. Ξέρω, άγνωστη τουλάχιστον σε μένα. Όχι, δεν ξέρω. Δεν είσαστε, φαντάζομαι, κάτω από την επίδραση σοκ? Όχι καθόλου. Τότε? Είναι φανερό. Ποιο πράγμα. Η κυρία είπε αρκετά και περισσότερο από αρκετά για να είμαστε βέβαιοι ότι θα την κινηματογράφο την Τρίτη το βράδυ. Τη Δευτέρα το βράδυ. Όχι την Τρίτη το βράδυ. Δευτέρα βράδυ. Δευτέρα, ωραία και λοιπόν όλα αυτά δεν έχουν σημασία, είναι παιχνιδάκια. Ο μικρός είναι έλεγχος, δεν γλιτώνει. Έλεγχος, τελείωσε. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ποιος είχε αυτές τις παστίλες για το Βίκα? Δεν με άλλες. Τι ώρα είναι? Υπάρχει ένα ρολόι. 6. Πώς περνάει αυτή η ώρα. Με συγχωρείτε, θέλω να καταλάβω κάτι. Σας υπενθυμίζω πως βρισκόμαστε στη ισοψηφία. 6 με 6. Έχει κανείς καμιά ιδέα? Εγώ, να πάμε να φάμε. Έχω κάτι να πω. Πέστε το λοιπόν. Αφού βρισκόμαστε, έτσι δεν είναι. Βρισκόμαστε κάπως αδιέξοδο. Να, είναι η ιστορία του μαχαιριού. Θέλω να πω πώς δόθηκε το χτύπημα, η γωνία του χτυπήματος, καταλαβαίνετε. Μην το θέλει να ξαναγυρίσουμε στα παραπάνω. Αυτό το είδαμε και το ξαναείδαμε στις συζητήσεις μας μια ολοκληρωμένη. Ναι, αλλά αυτό δεν με ικανοποιεί.
Ο Νίκορος είπε και επανέλαβε πολλές φορές ότι ο μικρός ήταν πολύ πιο κοντός από τον πατέρα. Ωραία και λοιπόν. Δεν σας φαίνεται παράξενο να μαγειρώσετε από πάνω προς τα κάτω κάποιον που είναι πιο ψηλός από εσάς? Δώσε το εγώ, θα σας κάνω να δείτε. Λοιπόν, θέλει κάποιος να έρθει. Εσείς. Και προσέξτε καλά. Δεν έχω καμία όρεξη να το επαναλάβω. Είμαι 10 εκατοστά πιο κοντός από εσάς, έτσι. Ναι, περίπου, ίσως ακόμα περισσότερο. Εντάξει τώρα. Κοιτάξτε. Δεν έγινε τίποτα, έτσι. Όχι, δεν έγινε τίποτα. Αυτή είναι η γωνία σας, κοιτάξτε. Προς τα κάτω και μέσα. Έτσι μαχαιρώνει κανείς έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πιο ψηλός από τον εαυτό του. Όπως έκανε και ο μικρός. Εμπρός τώρα. Περιμένω τις αντιρρήσεις. Προς τα κάτω και μέσα, αυτό είναι σίγουρο. Έχετε μαχαιρώσει ποτέ κανένα? Όχι βέβαια. Εσείς? Όχι βέβαια. Ποτέ. Μιλάτε βλάκι. Τότε πώς ξέρετε πώς το χρησιμοποιώ? Είναι θέμα λογικής. Ούτε έχετε δει να μαχαιρώνουν άνθρωπο? Φυσικά και όχι. Τι μαγειρεύετε? Υπάρχει κάτι στην επίδειξή σας που βολεύει. Ο μικρός ήταν έγκυρος πήρα από τα μαχαίρια. Ο λόγος που το πήγα στο αναπροφωτήριο ήταν ένας καρκάς με μαχαίρι, έτσι δεν είναι? Σωστά. Έτσι. Σας φαίνεται λογικό να κάνει αυτή την κίνηση του χεριού για να χτυπήσει? Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Δώστε μου το μαχαίρι. Συγχαίρουμε αυτούς τους μηχανισμούς, αλλά πρέπει να πω τα πράγματα. Έχω δει στη ζωή μου περισσότερους καυγάδες με μαχαίρι παρά με τα χέρια. Καθημερινά γίνονται και απέναντι στον δρόμο που έδαινε. Στο άδειο γήπεδο, απέναντι στην αυγή του σπιτιού μου, ως και πάνω στο σκαλιά της πόρτας. Δεν χρησιμοποιούν έτσι ένα αυτόματο στιλέτο. Αυτό είναι πολύ χρονοβόρο και δεν το προτιμώ. Έτσι το έχω. Κάτω το χέρι, βλέπεις. Αυτό διαφορετικά. Είστε σίγουρος? Είμαι σίγουρος. Έτσι τύπου να τους προκαλέσω. Δηλαδή δεν πιστεύετε ότι το χτύπημα που σκότωσε τον πατέρα το έδωσε ο μικρός? Όχι, πραγματικά αυτό δεν το πιστεύω. Θα ήταν πολύ παράξενο. Να σας το πω και έτσι. Το παιδί ήρθε στον κόσμο με ένα μαχαίρι στο χέρι. Ξέρω τι μαχαίρι πάτησε. Είσαστε στο δωμάτιο όταν σκοτώθηκε ο πατέρας? Όχι βέβαια. Πολύ καλά. Αυτό μου φτάνει. Δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να πει με βεβαιότητα τι είδους τραύμα είχε ή δεν είχε γίνει, απλά και μόνο επειδή αυτός ο νεαρός είναι άσχος στο μαχαίρι. Ούτε και εγώ το νομίζω. Τι πιστεύετε ακριβώς? Λοιπόν, δεν ξέρω. Προσπαθήστε να μάθετε. Εντάξει. Τι εντάξει! Ακούστε να δείτε. Θέλω να σας πω. Όλη αυτή η ιστορία με αρρωσταίνει για τα καλά. Βαρέ. Εγκαταλείπω. Ψηφίζω αυτό. Τι είπατε? Είπα ότι βαρέθηκα. Τι παρέφηκα, αυτό δεν είναι απάντηση. Κοιτάξτε τη δουλειά σας. Αυτό δεν είναι απάντηση. Συνεδριάζετε εδώ μαζί μας και ψηφίσατε ένοχος χωρίς καν να σκεφτείτε. Έλα τώρα. Χωρίς καν να σκεφτείτε, μόνο και μόνο γιατί τα εισιτήρια του μπάσκετμπολ ζημιώνουν την τσέπη σας. Πώς? Είναι ατιμία να παίζει με τη ζωή ενός ανθρώπου, είναι ένα πράγμα τρομερό και άσχημο. Δεν πρέπει να μιλάτε έτσι. Έτσι πρέπει να σας μιλώ. Αν θέλετε να ψηφίσετε αθώος, να το κάνετε γιατί έχετε πιστεί ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι ένοχος. Αλλιώς να ψηφίσετε ένοχος. Δεν έχετε επιτέλους το κουράγιο να φτάσετε ως το τέλος με αυτό που θεωρείτε σωστό. Ακούστε να δείτε. Ένοχος ή αθώος? Σας το είπα, αθώος. Γιατί? Δεν είπα. Ναι, πέστε το γιατί. Δεν πιστεύω να είναι ένοχος. Δεν το πιστεύετε πια. Αυτό ακριβώς. Δεν το πιστεύω πια. Ζητώ καινούργια ψηφοφορία. Ζητούν καινούργια ψηφοφορία. Με το σήκωμα του χεριού. Ελάτε, καθίστε. Είμαστε σύμφωνοι με αυτό? Ωραία. Όσοι ψηφίζουν αθώος, να σηκώσουν το χέρι. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 αθώος, 3 ένοχους. Δεν σας καταλαβαίνω. Όλα αυτά τα σημεία που ανακαλύπτετε συνεχώς δεν σημαίνουν τίποτα. Είδατε αυτό το παιδί όπως και εγώ. Μην μου πείτε ότι πιστεύετε αυτή την ψεύτικη ιστορία για το ότι έχασε το μαχαίρι και ότι είχε πάει να δει ταινία. Κοιτάξτε, ξέρετε πώς λένε τα ψέματα οι άνθρωποι αυτοί. Εντυπωμένοι έτσι. Τι διάλογο, δεν χρειάζεται να σας το λέω εγώ. Δεν γνωρίζουν καν τι σημαίνει αλήθεια. Και δεν χρειάζονται καν κάποιο σοβαρό λόγο για να σκοτώσουν κάποιον. Τι είσαι εσύ, τι είναι αυτό τώρα. Και με
πάνε. Είναι στα ίδια μεγάλη εφιστατής όλοι τους, το ξέρετε αυτό. Και μπαμ, κάποιος πέφτει ξαφνικά νεκρός σε ένα χαντάκι. Κανείς δεν τους κατηγορεί, είναι έτσι από τη φύση τους. Καταλαβαίνετε τι λέω. Βίαιοι. Η ανθρώπινη ζωή δεν μετράει για αυτούς όσο για μας. Ο κομπάνε και κάποιος στη συνέχεια. Και κάποιος σκοτώθηκε, σκοτώθηκε. Δεν τους νοιάζει. Η οικογένεια δεν σημαίνει τίποτα για αυτούς. Και λογολάνε σαν τα ζώα. Μητέρα, πατέρα, δεν σημαίνει τίποτα. Σίγουρα θα υπάρχουν και κάποιοι καλοί μέσα σε αυτό. Η μητέρα δεν το λέει, αλλά... Αν ξανανοίξετε το στόμα θα σας ανοίξω το κεφάλι. Προσπαθούσα μονάχα να σας πω. Είναι βέβαια δύσκολο να είναι κανείς αντικειμενικός. Είτε το θέλει είτε όχι, η προκατάληψη γλιστράει παντού και διαστρεβλώνει τα πάντα. Φιλονικήσαμε μερικές φορές σκληρά, αλλά ειλικρινά. Και δεν νομίζω ότι έχουμε κάνει και πολλά σφάλματα. Σας ομολογώ ότι εγώ προσωπικά δεν υποπτευόμουν καν την αλήθεια στην αρχή αυτή της υπόθεσης. Και νομίζω ότι κανείς δεν θα τη μάθει και ποτέ. 9 από εμάς έχουμε τη γνώμη ότι ο μικρός δεν είναι ένοχος. Μπορεί να κανόμαστε. Περιστρεφόμαστε μονάχα γύρω από το ενδεχόμενο. Ίσως είναι ένας πονιάς αυτός που προσπαθούμε να αποδώσουμε στην κοινωνία. Ποιος μπορεί να το ξέρει. Έχουμε όμως μια σοβαρή αμφιβολία. Κανείς από εμάς τους 9 δεν έχει τη βεβαιότητα ότι αυτός ο μικρός είναι ένοχος. Αυτή είναι η κατάσταση. Όσο για τους άλλους 3, φαίνεται ότι έχουν αυτή τη βεβαιότητα. Μπορείτε να μου πείτε γιατί. Θα προσπαθήσω. Είναι αλήθεια ότι συνεχίζω να τον πιστεύω ένοχο. Και έχω γι' αυτό 2 λόγους. Ο πρώτος είναι η μαρτυρία της γυναίκας της άλλης πλευράς του δρόμου που είδε να εκτελεί το φόνο. Συντριπτική μαρτυρία. Και ο δεύτερος, το γεγονός ότι αυτή η γυναίκα περιέγραψε το φόνο. Ή υποτίθεται το μικρό να σηκώνει τον μπράτσο πάνω από το κεφάλι και να κατεβάζει κατευθείαν το μαχαίρι στο στήθος του πατέρα. Από πάνω προς τα κάτω. Τον είδε να ενεργεί έτσι. Αν και μπορεί να μην είναι αυτό το στυλ που θα ακούω. Σωστά. Πολύ σωστά. Ας μιλήσουμε λίγο για αυτή τη γυναίκα. Πήγε στο κρεβάτι της 11 η ώρα την νύχτα. Το κρεβάτι της βρίσκεται μπροστά από το παράθυρο. Μπορεί να κοιτάξει έξω όταν είναι ξαπλωμένη. Μπορεί μάλιστα να βυθίσει το βλέμμα της κατευθείαν μέσα στο δωμάτιο του φόνου. Το παράθυρο ήταν ανοιχτό. Ίσως την εμποδίζει να κοιμηθεί, γυρίσει και ξαναγυρίσει στο κρεβάτι της για μία ολόκληρη ώρα. Ξαφνικά, ο θόρυβος του τρένου που περνάει τραβάει το βλέμμα της έξω. Και τότε βλέπει το φόνο. Ανάμεσα από τα τζάμια των 2 τελευταίων βαγονιών. Τον είδε τόσο καλά που λέει ότι αμέσως μετά το φως στο δωμάτιο έσβησε. Από όσο μπορώ να κρίνω, πρόκειται για μία διάστη μαρτυρία. Ναι, ναι, αυτή είναι όλη η υπόθεση. Τι λέτε γι' αυτό. Και εσείς. Λοιπόν, δεν ξέρω. Με τόσες μαρτυρίες έχω μπερδευτεί. Ειλικρινά δεν βλέπω πώς μπορεί κανείς να ψηφίσει αυτός. Βέβαια, αυτό το πλήθος από μαρτυρίες. Λοιπόν, αφήστε τα. Αφήστε τα. Αφήστε μονάχα τούτο. Η γυναίκα είχε το φόνο. Βέβαια, ναι, ναι. Τότε ας ψηφίσουμε. Ζητούν νέα ψηφοφορία. Είμαστε όλοι σύμφωνοι. Αλλάζω την ψήφο μου, πιστεύω ότι είναι ένοχο. Ωραία, ποιος θα είναι. Η ψηφοφορία είναι 8 με 4. Γιατί κάνετε την υπόθεση προσωπικό σας ζήτημα. Ωραία, περιμένετε. Ακούστε τι νομίζω. Νομίζω ότι οφείλουμε να παραιτηθούμε. Τώρα πια είναι φανερό. Πάμε να βρούμε τον δικαστή. Γιατί μου απαντά κανείς. Είπα ότι οφείλουμε να παραιτηθούμε. Έχω τη γνώμη ότι πρέπει να ξαναρχίσουμε. Να ξαναρχίσουμε. Πώς. Πώς. Με ανθρώπους που βυθούν πότε μπροστά πότε πίσω σαν να είναι μπάλες του ταινίς. Προσπαθήστε να ηρεμήσετε. Επιχειρείτε συνεχώς να κάνετε καυγάδες γύρω από αυτήν την ιστορία. Θανάση. Θανάση. Θα μπορούσαμε να θέσουμε ένα χρονικό όριο. Την κατάσταση που βρισκόμαστε, γιατί θα περάσουμε τη νύχτα. Λοιπόν, η ώρα είναι 6 και 10 περίπου. Τώρα, κάποιος μίλησε για τις 7. Ωραία, ας πούμε στις 7 η ώρα ακριβώς. Θα συζητήσουμε το θέμα για να δούμε αν θα παραιτηθούμε ή όχι. Αυτό μου φαίνεται λογικό. Έχουμε περίπου 3/4 της ώρας. Μήπως δεν είστε καλά. Μα βέβαια, πολύ καλά. Γιατί. Νόμιζα ότι παρατήρησα κάτι. Σας ζητώ συγγνώμη. Ωραία, λοιπόν, στις 7 η ώρα ακριβώς. Συμφωνείς. Ναι, Τώρα, σε ό,τι. Μπορείτε να σας παρακαλώ να ξανακάνετε αυτή τη χειρονομία. Ποια χειρονομία εκεί. Αυτό το σφίξιμο της μύτης. Αυτό κάτι μου θυμίζει. Σας παρακαλώ, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε μια τάξη. Μα έχει σημασία. Πολύ καλά. Σας ζητώ συγγνώμη, κυρία μου, για την διακοπή, αλλά αναρωτιέμαι. Γιατί σφίγγετε έτσι το πάνω μέρος στην μύτη σας. Πραγματικά. Δεν μιλάω σε εσάς. Μπορείτε σας παρακαλώ να μου απαντήσετε. Γιατί τρίβετε έτσι τη μύτη σας. Γιατί αυτό με ενοχλεί. Ναι, εξαιτίας του γυαλιού σας. Μάλιστα, αυτή είναι τη γυαλιά μου. Είστε ικανοποιημένος.
Είναι τα γυαλιά σας αυτά που σας κάνουν τα κόκκινα σημάδια δεξιά και αριστερά στη μύτη σας. Δεν τα είχα δει. Θα πρέπει να είναι πολύ ενοχλητικά. Ναι, είναι πολύ ενοχλητικά. Ναι, δεν το ήξερα. Έχω πολύ καλή όραση. 100%. Είμαστε εγωιτευμένοι. Η κυρία που είδε το φόνο είχε ακριβώς τα ίδια κόκκινα σημάδια δεξιά και αριστερά στη βάση της μύτης. Είστε σίγουρος? Παρακαλώ. Δεν τα είχα δει παρά για 2 λεπτά και το είχα ξεχάσει. Όμως το πρόσωπο αυτής της γυναίκας έμεινε καρφωμένο στη μνήμη μου. Είχε όντως τα ίδια κόκκινα σημάδια και μάλιστα τα έτυψε πολλές φορές στο δικαστήριο. Σωστά, το θυμάμαι και εγώ πολλές φορές. Και λοιπόν, Αυτή η γυναίκα θα πρέπει να ήταν περίπου 45 χρόνων. Ήθελε όμως να δείχνει 35. γιατί Μα δεν το βλέπετε, είναι ολοφάνερο. Μαλλιά βαμμένα, μακιγιαρισμένη, ρούχα ολοκένουργα, αν και πολύ νεανικά για την ηλικία της, προετοίμαζε από πολύ καιρό την εμφάνισή της στο κοινό. Και όσο για τα γυαλιά της, προτιμούσε τον κίνδυνο να σοριαστεί κατά γης παρά να τα βγάλει από την τσάντα της. Γυαλιά! Πώς διάλογο ξέρετε ότι φορούσε γυαλιά και δεν έπρεπε την μύτη της? Είχε κόκκινα σημάδια, τα είδα. Και λοιπόν, τι αποδεικνύει? Ακούστε, έχω βαρεθεί να σας ακούω να ξεφωνίζετε. Έχετε δίκιο. Είδα αυτά τα σημάδια. Αλήθεια, τα είδα. Καθόμουν πολύ κοντά στην γυναίκα. Είχε 2 σημάδια. Εδώ. Ήταν κόκκινα και βαθιά. Ωραία. Ωραία, έχει βαμμένα μαλλιά και σημάδια στη μύτη. Και έπειτα. Δέστε μου κάτι, κυρία σας παρακαλώ. Αυτά τα κόκκινα σημάδια, δεξιά και αριστερά στη βάση της μύτης, μπορεί να προέρθουν από κάποιον άλλον λόγο, εκτός από τα γυαλιά. Όχι, δεν το νομίζω. Άνθρωποι, τι σημαίνει αυτό? Άλλωστε, εγώ δεν είδα τίποτα. Εγώ ναι, και πολύ καθαρά. Εντύπωση μου κάνει που δεν το θυμήθηκα τόση ώρα. Τώρα που το συζητάμε, μου σου στο μυαλό και εμένα. Δεν είχα δώσει προσοχή. Βλέπετε, ήταν όντως σημαντικό. Δεν ξέρω, τι έχετε να πείτε. Εσείς εκεί, δικηγόρος, δεν έχετε να πείτε τίποτα τώρα? Σκέφτομαι ότι υπάρχουν εδώ μέσα 12 άνθρωποι που επί 2 ώρες συγκεντρώνονται σε αυτή την υπόθεση και στους 12 αυτούς ανθρώπους οι 11 δεν το σκέφτηκαν αυτό. Τι δεν σκέφτηκαν? Τι δεν σκέφτηκαν? Θέλετε να μας κάνετε να πιστέψουμε ότι όλο αυτό το κόλπο με τα γυαλιά έχει μεγαλύτερη σπουδαιότητα? Ισχυρίζεστε ίσως ότι ο περιφερειακός εισαγγελέας άσκησε πίεση στη γυναίκα να καταθέσει χωρίς τα γυαλιά της? Δεν ισχυρίζομαι τίποτα παρόμοιο. Απλά ξέρω τις γυναίκες που νομίζουν ότι δεν τις παλακεύουν τα γυαλιά. Η γυναίκα μου, παραδείγματος χάρη. Άλλωστε είναι φανερό το ότι ο περιφερειακός εισαγγελέας δεν παρατήρησε περισσότερο από εμάς τους 11 αυτή τη λεπτομέρεια. Αυτό ακριβώς έλεγε. Ωραία. Ωραία. Είχε αυτά τα σημάδια. Εντάξει, συμφωνώ. Συμφωνώ. Είχε αυτά τα σημάδια στη μύτη της που προέρχονται από τα γυαλιά της. Και ότι δεν φοράει ποτέ τα γυαλιά της έξω από το σπίτι της, διότι φαντάζεται το τι να συμβαίνει. Όμως είναι το μικρό να σκοτώνει τον πατέρα του ήταν σπίτι της, όχι. Σπίτι της, μονάχη της, στο κρεβάτι της και διαφορούσε τελείως τι όψη είχε. Φοράτε γυαλιά όταν είστε στο κρεβάτι και πρόκειται να σας πάρει ο ύπνος? Ποτέ, κανείς δεν το κάνει. Είναι αυταπόδεικτο ότι δεν τα φορούσε όταν γυρνούσε και ξαναγυρνούσε στο κρεβάτι της μέχρι να την πάρει ο ύπνος. Πού το ξέρει? Δεν ξέρω τίποτα. Το υποθέτω. Και υποθέτω ότι όταν κοίταξε έξω από το παράθυρό της εκείνη την ώρα που περνούσε το τρένο, πάλι δεν τα φορούσε. Είναι βέβαιο. Όχι, δεν είναι βέβαιο. Και προχωρώ ακόμα πιο πέρα. Πιστεύω ότι εντύμως νομίζει ότι είδε το παιδί να σκοτώνει τον πατέρα του. Αλλά στην πραγματικότητα δεν μπόρεσε να δει τίποτα άλλο εκείνη τη νύχτα παρά μια θαμπή εικόνα. Πώς το ξέρει? Ρε αυτή το τα ξέρει όλα. Πώς ξέρετε τι είδους γυαλιά φορούσε, επειδή είναι ηλικιωμένη? Επειδή είναι ηλικιωμένη, μπορεί να φορούσε γυαλιά ηλίου, που το ξέρει. Λέω απλώς ότι υπάρχει μια αμφιβολία στην όραση μιας οπτικής μαρτυρίας. Είναι αλήθεια ότι επρόκειτο εκείνη να αναγνωρίσει κάποιον 20 μέτρα πιο μακριά, νύχτα και χωρίς γυαλιά. Πραγματικά δεν μπορεί να στείλει κανείς στο θάνατο έναν άνθρωπο που δεν έχει σοβαρή παρά μια παρόμοια μαρτυρία. Και εγώ δεν προχωρώ. Αποχωρώ. Δεν πιστεύετε ότι αυτή η γυναίκα μπορεί να έχει κάνει λάθος? Για σας δεν είναι πιθανό? Όχι, δεν είναι πιθανό. Για σας? Είναι πιθανό. Και εσείς? Πιστεύετε ακόμα ότι αυτός ο μικρός είναι ένοχος? Όχι. Εσείς? Πιστεύω ότι είναι ένοχος. Εγώ όχι. Είμαι πεπισμένη. Και εσείς? Και εσείς με καταλείπετε? Τώρα έχω μια σοβαρή αμφιβολία. Είμαστε 11
Προς ένα. Όλα τα άλλα γεγονότα, το μαθήριο, κινηματογράφο στο γέρο, όλη αυτή η υπόθεση. Είπατε εσείς ο ίδιος ότι μπορεί κανείς να απορρίψει όλες τις άλλες μαρτυρίες. Την αγάπηση μόνο της γυναίκας. Ωραία, τι γίνεται τώρα. Είστε μόνος. Δεν με ενδιαφέρει αν είμαι μονάχος μου, είναι δικαίωμά μου. Βεβαίως και είναι δικαίωμά σας. Τι με κοιτάτε. Τι με κοιτάτε εσείς έτσι. Είπα ότι είναι ένοχο. Θέλουμε τις αποδείξεις. Σας τις έχω. Δεν πιστήκαμε. Θέλουμε να τις ξανακούσουμε. Θα περιμένουμε εδώ όση ώρα χρειαστεί. Όλα. Κάθε τι που συμβαίνει εδώ μέσα στο δικαστήριο δείχνει ότι είναι ένοχο. Τι νομίζετε ότι με ηλίθιος ή κάτι τέτοιο. Είστε ένα μάτσο μίζερα ανθρωπάκια. Δεν πρόκειται να με αναγκάσετε. Έχω το δικαίωμα της γνώμης. Μπορούμε να κάνουμε μετά ένα χρόνο. Πείτε κάτι. Πάρτε αυτό που αφορά αυτό το γέρο που ζούσε και τα άκουσε όλα. Ή το όλο θέμα με το μαχαίρι. Βρήκα να το ένα ακριβώς ίδιο με αυτό. Ο γέρος τον είδε. Ακριβώς εκεί στις σκάλες. Τι σημασία έχει πόσα δευτερόλεπτα ήταν. Η παραμικρή λεπτομέρεια. Το μαχαίρι που έπεσε από την τσέπη. Δεν μπορείς να αποδείξεις ότι δεν έφτασε μέχρι την πόρτα. Όχι. Μπορείς να φας όλο τον χρόνο σου. Μπορείς να πηγαίνεις κουτσένοντας μέχρι την πόρτα, αλλά δεν μπορείς να το αποδείξεις. Σας το λέω. Κάθε τι που συνέβη εδώ μέσα σήμερα έχουν στρεβλωθεί. Όλα. Και το θέμα με το ηλεκτρικό τρένο και με τον κινηματογράφο. Αυτό είναι η πιο φανταστική ιστορία που έχω ακούσει ποτέ μου. Στοιχηματίζω $5.000 που θα θυμόμουν τις ταινίες που είδα. Αμά η άλλη υπόθεση με τα γυαλιά. Πώς ξέρετε ότι δεν φορούσε γυαλιά. Η γυναίκα έδωσε όρκο στο δικαστήριο. Τι άλλο θέλει. Αυτή είναι όλη η υπόθεση. Σας το λέω. Έχω όλα τα γεγονότα εδώ. Εδώ. Και το παιδί φώναξε να σε σκοτώσω. Αυτό είπε στον ίδιο τον πατέρα. Δεν με ενδιαφέρει τι πατέρας ήταν. Ήταν πατέρας του το κολόπεδο. Το ξέρω. Είναι όλα το ίδιο, σε σκοτώνουν κάθε μέρα. Γιατί να το βλέπω μόνο εγώ, πώς δεν μπορεί να το δει κανένας. Χριστέ μου. Νιώθω το μαγιάρι να καρφώνεται μέσα μου. Δεν είναι ο γιος σου αυτός εκεί έξω! Ας τον να ζήσει. Αθώος!
Άντε,